το λένε, να Δημοσκόπηση. κάνεις έρευνα ενδιαφερόντων. Και Ναι. τους είπα, απαντήστε το κι εσείς, το ερωτηματολόγιο αυτό. Και κουφάθηκα από τις απαντήσεις. Δηλαδή, εάν αυτές τις απαντήσεις εγώ τις είχα λάβει από κάποιον, ο οποίος ήταν στο να τον φιλτράρω, αν θα τον κάνω συνεργάτη, θα έλεγα ότι αυτοί δεν. Και όμως είναι άτομα που δουλεύουν. Πόσο καιρό? Έχω μία η οποία θα κοντέψει τα 3 χρόνια, ας πούμε. Άλλες είναι στο χρόνο. Έχουν έλλειψη αυτοπεποίθησης, έχουν φόβο, φοβούνται ακόμα Ναι. τα social media. Με το χρόνο, εντάξει, αυτό το έχει όλος ο κόσμος, δεν είναι κάτι, ας πούμε, που διαφέρει. Και αυτό που βγαίνει, βέβαια, είναι ότι κάνουν το ελάχιστο, έτσι. Λοιπόν, πάνω σε αυτό που λες, ακούγομαι κανονικά. Ναι, ναι. Θα σας ξαναπώ κάτι, το οποίο το είπα και την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά κολλάει πάρα πολύ σε αυτό. Έχω μία συνεργάτη, η οποία δουλεύει 2 χρόνια. Πολύ low profile, καθόλου δυνατή σε πωλήσεις, δεν το έχει και πολύ. Πρέπει να της τα δίνεις έτοιμα, να της πεις ακριβώς τι πρέπει να πει. Καταφέραμε να κάνουμε μόνο μία εγγραφή το καλοκαίρι, η οποία έκλεισε στόχο, τα παράτησε και αυτή μέχρι εκεί. Οπότε πολύ βάση η κοπέλα. Έκατσε τώρα μία πάρα πολύ δυνατή εμπειρία από μία δική της πελάτησα, την οποία ακόμα και την ώρα που μας τη μετέφερε με ηχητικό, έβγαζε τόσο ενθουσιασμό, αγάπη. Τι να σας πω για τα προϊόντα, έβγαλε αυτό που είναι η Forever. Πρώτη φορά την άκουσα να μιλάει έτσι. Και αυτή η εμπειρία της έχει δώσει φτερά και κάνει βίντεο καλύτερα από τι να σας πω τώρα. Είναι τόσο ολοκληρωμένα τα βίντεο της. Μιλάει πολύ ανθρώπινα, δεν είναι στημένη, δεν είναι πολίτρια. Έχει feeling. Είναι του λεπτού, δεν είναι του 15 δευτερόλεπτα 30. Μου τα κάνει και 1 λεπτό και τις το κάνουν και πιο μικρά, δεν πειράζει. Πιάνει τόσο πολύ συναίσθημα. Έχει φορτσάρει πάρα πολύ στη δουλειά. Μου λέει τελικά, μου βγαίνει πιο γρήγορα να κάνω ένα βίντεο παρά να κάθομαι να τα κάνω γραπτά. Και αναπτύσσεται τώρα πια μετά από 2 χρόνια με αφορμή αυτό. Δεν πάω να έχω τις καλύτερες εμπειρίες, δεν πάω να τις μοιραζόμαστε, να τις άκουγε από άλλες κοπέλες. Όταν κατάφερε αυτή να κάνει αυτό το πράγμα και να την ευχαριστήσει η πελάτησά της, αυτό της έδωσε την όθηση. Βλέπεις τώρα την ψυχολογία. Τι άλλαξε? Ορίστε. Τι άλλαξε μετά από 2 χρόνια, είπες? 2 χρόνια. Πήρε, γιατί αυτή έδωσε το προϊόν στην πελάτησα. Είναι δική της πελάτησα, της το πρότεινε και στάθηκε δική της επιτυχία. Ενώ ό,τι και αν έλεγα εγώ με δικές μου πελάτησες, πάρτε τις εμπειρίες κλπ. Ήταν διαφορετικό για εκείνη. Δεν ξέρω, τώρα της έκατσε αυτό. Γιατί η γυναίκα πήρε την ούλτρα, ας πούμε, και πέρα από την ούλτρα, το αδυνάτισμα που είχε σαν στόχο, κατάφερε η γυναίκα να της διώξει την κατακράτηση αμέσως. Ξεπρίστηκαν πόδια, χέρια και σταμάτησε τα φάρμακα που έπαιρνε. Οπότε αυτό δεν ήταν μόνο αδυνάτισμα, ήταν και πολλά πράγματα παραπάνω που πήρε. Από αυτό που ζήτησε πήρε παραπάνω πράγματα η γυναίκα. Οπότε και η Νατάσα ίσως εμπιστεύτηκε παραπάνω το προϊόν. Κατάλαβε την αξία του προφανώς. Αυτό, ξέρεις, είναι δομικό στοιχείο στη δουλειά μας, να καταλάβει ο συνεργάτης την αξία και να μην είναι απλά να λέω copy-paste το πείμα μου, ας πούμε. Πρέπει να περάσει Αυτό από βέβαια μέσα. είναι κάτι, Αναστασία, είναι κάτι που το συζητάτε εσείς στις άλλες εκπαιδεύσεις που κάνετε. Αυτό που κάνουμε εδώ είναι να βρούμε το έξτρα στοιχείο, το οποίο είναι πιο ανθρώπινο, είναι πιο managerial και έχει να κάνει με την οργάνωση της ομάδας μας. Φυσικά υπάρχουν τα προϊόντα, φυσικά υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα προωθεί κανείς, και πολλοί τρόποι πικούς και προώθησης και όλα αυτά. Εμείς εδώ προσπαθούμε να βρούμε τρόπους πάντα επιστημονικούς για να το κάνουμε πιο σωστά αλλά και πιο γρήγορα και να μειώνουμε και το δικό μας βάρος, ώστε να μην έχουμε συνεχώς στο μυαλό μας ότι όσο αυξάνεται το δίκτυό μας, αυξάνεται και το έργο. Κάνουμε και έτσι και να κάνουμε πιο δημιουργικά πράγματα. Αυτό μέχρι τώρα έχουμε προσπαθήσει. Οπότε έχουμε πει κάποια ας πούμε,
Γαλλία, έχουμε συζητήσει κάποια πραγματάκια πάρα πολύ εισαγωγικά με τον Μπάντι, ας πούμε, και με το δίκτυο, με τις μικρότερες ομάδες που κάναμε τις τελευταίες φορές. Και για αυτό θέλω να ρωτήσω, αν από αυτή την άποψη έχετε δοκιμάσει κάποια πράγματα και έχετε δει κάποια βελτίωση. Σόφη, με το Padlet τελικά τι έγινε? Τίποτα. Δυστυχώς φαίνεται το δικό μου προφίλ. Δεν μπορούσα να το κάνω. Έχω κάνει restart 100 φορές. Τίποτα. Δημιουργήθηκε το πρόβλημα από τότε που πήγα εγώ και έκανα εισαγωγή, έκανα εγγραφή ουσιαστικά. Γιατί δεν το είχα κάνει. Είχε κάνει η κόρη μου την εργασία της και μετά που πήγα εγώ και έκανα εγγραφή, φαίνεται στην εργασία της πάνω το δικό μου όνομα. Και πάλι όμως φαίνεται δεν έχεις το Padlet. Υπάρχει το Padlet. Έχετε ένα λογαριασμό που είναι της κόρης μου. Της έκανα μετά email και λοιπά, αλλά πάλι φαίνομαι εγώ στην εργασία. Ναι, καλά. Αλλά το Padlet μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Ναι. Απλά ήθελα να μην φαίνομαι εγώ στην εργασία της κόρης μου. Ναι, κατάλαβα. Αυτό είναι, ναι. Εντάξει. Πάντως γενικά να σας πω ότι έχω χρησιμοποιήσει εγώ μέχρι τώρα. Έχω φτιάξει το kit υποδοχής, το έχω δώσει σε μια συνεργάτηδα. Το έχει κατανοήσει, αλλά επειδή ήταν τώρα σε αλλαγή επίπεδου, δεν το έχει παραδώσει ακόμα. Ένα. Έχουν φτιάξει την ομαδούλα του στα μέλη που είπα, αλλά δεν μπορούν να συντονιστούν σε χρόνο. Να κάνουν την τηλεφωνική κλήση, να πιούνε καφέ. Μιλάνε βέβαια στο chat, αλλά το νέο μέλος που έχω βάλει μέσα στους παλιούς είναι τόσο κλειστό που δεν ξέρω πώς θα την ξεκλειδώσω. Δεν ξέρω πώς θα την... Δεν ανοίγοντας σε άλλους ανθρώπους. Είναι πολύ κλειστό σαν χαρακτήρας, ναι, δεν πολύ μιλάει. Αφού και εγώ όταν έκανα έτσι οι δυο μας μέσω Messenger μία κλίση και τη ζήτησα, ήθελα να με βοηθήσω στη δουλειά της, της λέω άνοιξε την κάμερα να σε δω, δεν σε έχω δει ποτέ, εσύ με βλέπεις στα social παντού, εγώ δεν ξέρω ποια είσαι. Δεν άνοιξε κάμερα. Μου λέει, δεν ήμουν προετοιμασμένη, δεν το ξέρω ότι πρέπει να το κάνω, την άλλη φορά βλέπουμε. Να ρωτήσω κάτι. Είδατε έστειλα, το συζητήσαμε λίγο, δεν το συζητήσαμε ακριβώς. Αυτό το άρθρο που ανέβασα με το σχόλιο που έκανα στο Messenger, το είδατε? Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό, το οποίο έχει τεράστια... έχει πολλά να μας διδάξει. Γιατί αυτό που κάνουμε εμείς, αυτό που κάνετε εσείς, απευθύνεστε σε ένα κοινό το οποίο έχει ένα συγκεκριμένο προφίλ, ανεξάρτητα από το ιδιαίτερο προφίλ του κάθε συνεργάτη. Γενικά, το προφίλ των ανθρώπων που προσελκύονται σε αυτό το μοντέλο MLM, Forever κτλ., είναι αυτό το προφίλ που περιγράφεται σε αυτό το άρθρο. Και δεν βοηθάει καθόλου το προφίλ αυτό. Το είδατε, το προσέξατε? Αξίζει να το διαβάσετε. Γι' αυτό έκανα μια περιγραφή στα ελληνικά. Είναι στα αγγλικά το άρθρο, το πρωτότυπο. Είναι αρκετά επιστημονικό, αλλά έχει 1.500 άτομα που περιλαμβάνονται στην έρευνα και έρχεται νομίζω σε μια χώρα της Ασίας που δεν είναι και πολύ διαφορετική στο mentality από εμάς. Αυτό που δείχνει και αξίζει να το δούμε είναι ότι το μοντέλο αυτό προσελκύει ανθρώπους που πιστεύουν σε μια ανώτερη δύναμη, μια χαρά. Δεν μας ενοχλεί καθόλου αυτό. Τι σημαίνει όμως αυτό? Ότι δεν είναι διατεθειμένοι να προσπαθήσουν. Ίδιοι. Είναι αυτή η ανώτερη δύναμη που θα έρθει να τους συνδράμει συνεχώς και αυτή η ανώτερη δύναμη στην προκειμένη περίπτωση είστε εσείς. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία να το δείτε. Για να μην πελαγοδρομείτε θεωρώντας ότι εγώ θα τα κάνω όλα και εγώ θα την κυνηγάω και εγώ θα... Ναι, γιατί αυτό είναι το βασικό default του ανθρώπου που αιτίεται από αυτό το μοντέλο. Δηλαδή, γρήγορα και εύκολα χρήματα, πουλώντας προϊόντα
Και κοίτα εγώ που έχω πετύχει και τα λοιπά, άρα γίνα σαν εμένα, που σημαίνει ότι εγώ θα σου ανοίξω δρόμους και θα... Είναι σχετικά εύκολο, ενώ δεν είναι εύκολο. Πάνω σε αυτό ήθελα να μιλήσουμε σήμερα και να συζητήσουμε λίγο πώς τα social media μπορούν να μας βοηθήσουν. Γιατί ούτως ή άλλως θέλοντας και εμείς, είμαστε σε μια συγκυρία εδώ και αρκετά χρόνια, κυρίως μετά την πανδημία, όπου έτσι δεν είναι και εσείς κινείστε με βάση τα social media, κυρίως το Facebook, έτσι δεν είναι? Οπότε θέλετε να δούμε λίγο αυτό, να το δούμε λίγο έτσι πιο σοβαρά και να το αναλύσουμε λίγο. Γιατί τα πράγματα αλλάζουν, αλλά με βάση το δεδομένο αυτό, ότι αυτό είναι το προφίλ των ανθρώπων, δηλαδή δεν απευθύνεστε, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, το προφίλ με μήνυμα, θα βάλω και το Κωνσταντίνο. Γεια σου Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας από Κύπρο. Καλησπέρα Κωνσταντίνε. Χαιρόμαστε πολύ που σε έχουμε. Άρχισα λέγοντας ότι το άτομο που σας έστω... Έλα. Η χαρά είναι δικιά μου. Ωραία. Δεν πειράζει. Καλό είναι να βλεπόμαστε. Έλεγα λοιπόν ότι το άρθρο που σας έστειλα είναι πάρα πολύ σημαντικό και δείχνει ότι το άρθρο που σας έστειλα από το Messenger δείχνει ότι το προφίλ των ανθρώπων που ελκύονται από τη Forever είναι άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν σε μια ανώτερη δύναμη και στην προκειμένη περίπτωση αυτή η δύναμη είστε εσείς και εξαρτώνται από εσάς ουσιαστικά. Δεν είναι εύκολο να υποκινηθούν. Ένα μικρό ποσοστό βέβαια θα υποκινηθεί και θα προχωρήσει, αλλά οι πιο πολλοί είναι τους τραβάς, τους σέρνεις, σέρνονται, γιατί το αρχικό, η δέσμευση, η υπόσχεση είναι ότι γρήγορα, σχετικά εύκολα, σχετικά γρήγορα χρήματα και μια επιτυχία, επιχειρηματικότητα, όλα αυτά ακούγονται πολύ ωραία, οπότε αποφελκύονται. Αλλά στην πορεία βλέπουμε ότι δεν έχουν τη διάθεση να δουλέψουν ακριβώς λόγω αυτού του προφίλ που έχουν. Που δεν μας ενοχλεί το προφίλ, δεν το κριτικάρουμε, ούτε το απορρίπτουμε. Αλλά αυτό το προφίλ του ανθρώπου είναι τελείως διαφορετικό από το προφίλ ενός ανθρώπου που θα πήγαινε, ας πούμε, να δουλέψει σε μια τράπεζα ή σε μια επιχείρηση, ας πούμε, που ασχολείται με το χρηματιστήριο. Είναι πιο ανταγωνιστικά εκεί, οπότε καταλάβατε το προφίλ του ανθρώπου που προσελκύεται σε μια ανταγωνιστική, πιο από τη φύση της έντονη κατάσταση, δεν είναι αυτό το προφίλ που προσελκύεται από το MLM. Καταλάβατε. Αυτό είναι δημιουργεί ένα τεράστιο πρόβλημα για εσάς. Και θα πρέπει να αντιμετωπιστεί με κάποιο τρόπο. Τότε είπα να προσελκύσουμε, να σας πω επίσης ότι πήγα να μείνουμε στο Δημήτρη, ο οποίος δυστυχώς δεν θα μπορέσει σήμερα γιατί έχει συγγενείς. Είναι και μια μεγάλη γιορτή σήμερα, καταλαβαίνουμε. Αλλά θα τα δούμε και στο βίντεο που θα ανεβάσουμε στο τέλος. Ήθελα λοιπόν να σας πω κάποια πραγματάκια και να συζητήσουμε βέβαια για τα social media. Γιατί μετά την πανδημία, πλέον νομίζω ότι όλοι κινούμαστε μέσω των social media, κυρίως του Facebook. Και αυτό είναι ένα δεδομένο που πρέπει να το... Αλλά τα πράγματα αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα και εξελίσσονται. Και να σκεφτούμε κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με το πώς μπορούμε την παρουσία μας στα social media να την κάνουμε πιο και να προσπαθήσουμε να προσελκύσουμε ανθρώπους λίγο διαφορετικού προφίλ.
Θέλουμε ανθρώπους που να έχουν αυτενέργεια, να πιστεύουν στον εαυτό του και να μην είναι εξαρτημένοι από εσάς. Αυτοί που είναι εξαρτημένοι από τους άνωθεν, δεν θα προχωρήσουν. Θα ζητάνε συνεχώς την άδειά σας. Θα ζητάνε συνεχώς τη συμβουλή σας. Γιατί εσείς είστε ένας μικρός θεός για αυτούς. Δεν έχουν... είναι δυστυχώς έτσι τα πράγματα. Και το αποδεικνύει η έρευνα που σας έστειλα, η οποία είναι μια πολύ μεγάλη έρευνα. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιου τύπου και νομίζω περσινή. Άρα είναι πάρα πολύ πρόσφατη. Θα βάλουμε μέσα και τη Βαρβάρα. Λοιπόν, Βαρβάρα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν. Καλησπέρα, Βαρβάρα. Καλησπέρα. Προσπαθώ να συνδεθώ. Ωραία. Ακούσουμε λίγο για τα social media και την παρουσία μας και πώς μπορούμε να την κάνουμε πιο στοχευμένη, πιο ικανή να προσελκύσει ανθρώπους οι οποίοι θα δουλεύουν μόνοι τους, θα είναι πιο αυτόνομοι και θα έχουν λίγο περισσότερο ανταγωνισμό μέσα τους και θα είναι πιο ρίσκοι. Θα τους ενδιαφέρει και θα τους αρέσει να προχωράνε λίγο πιο γρήγορα. Και να μην είναι αυτό το σαλιγκάρι, ας πούμε, που ψέρνεται και περιμένει από εμάς. Γιατί αυτοί είναι οι άνθρωποι που, όπως έδειξε η έρευνα που σας έστειλα, προσεγγίζονται, προσελκύονται από αυτές τις αναρτήσεις που κάνουμε στα social media. Θα βάλουν το ενδιαφέρον. Όπως σου λέει, ωραία, υπάρχει αυτό, γιατί να μην κάνω μία, δεν χάνω και τίποτα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να παρατηρήσω είναι ότι τα social media, όπως λένε οι ειδικοί, social με την κομμάτι, αρχίζει και ξεπερνιέται και αντικαθίσταται από αυτό που λέμε interest media. Δηλαδή τα δίκτυα τα οποία επικεντρώνουν στο ενδιαφέρον και όχι στην κοινωνικότητα. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι πλέον ο αλγόριθμος και του Facebook αλλά κυρίως του Instagram και του TikTok επικεντρώνει στο να προωθήσει βίντεο τα οποία ταιριάζουν στα ενδιαφέροντα των ανθρώπων. Που σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε εσείς διάφορα βίντεο με διάφορα θέματα. Ας πούμε, κάνω εγώ ένα βίντεο σήμερα το οποίο έχει ως αντικείμενο τη γυμναστική. Και αύριο το ίδιο και μεθαύριο το ίδιο. Μ' αρέσει η γυμναστική, βλέπω δεν υπάρχει ανταπόκριση, δεν είναι και τόσο καλό. Ξαφνικά μεθαύριο κάνω ένα άσχετο βίντεο με τη γυμναστική, αλλάζω λίγο το προφίλ και το βίντεο αυτό έχει να κάνει με ένα είδος διατροφής που δοκίμασα πρόσφατα, που είναι και το γονική διατροφή και με βοήθησε λίγο. Και ξαφνικά βλέπω ότι αυτό το βίντεο έχει 20.000 views στο TikTok. Και το επόμενο βίντεο, το οποίο επιστρέφω πάλι στη γυμναστική, ξαναπέφτει. Δηλαδή, βλέπουμε ότι ο αλγόριθμος δεν προωθεί τα πάντα, προωθεί μόνο αυτά τα οποία ενδιαφέρουν τον κόσμο. Αυτό σου δίνει ένα έναυσμα να επικεντρώσεις αυτά που ενδιαφέρουν τον κόσμο. Άρα πρέπει να κάνεις περισσότερα βίντεο πάνω στη διατροφή και όχι στη γυμναστική, γιατί άλλοι κάνουν πιο αυθεντικά βίντεο από σένα. Πολύ απλά το λέω. Και είναι πολύ εύκολο τέτοιου τύπου βίντεο, τα οποία είναι αυθεντικά, δηλαδή βγάζουν μια αυθεντικότητα και θα μιλήσουμε γι' αυτό. Και ξαφνικά βλέπουμε να έχουν πάρα πολλά views. Είναι τέτοια βίντεο που βλέπουμε από 500-600 views ξαφνικά να έχουμε 20.000. Γιατί ο αλγόριθμος τους δίνει τεράστια όθηση. Ένα παράδειγμα είναι ένα βίντεο που έκανε η κόρη μου. Η κόρη μου είναι φοιτήτρια, σπουδάζει θέατρο. Δεν κάνει πολλές αναρτήσεις. Δεν είναι πολύ ενεργή στο TikTok. Είναι 22 χρονών, 23 χρονών. Έχει, ας πούμε, ενδιαφέροντα. Φανταστείτε τα βίντεο που κάνουν κορίτσια της ηλικίας αυτής. Ξαφνικά το καλοκαίρι έκανε ένα βίντεο που της κατέβηκε εκεί που δούλευε. Χωρίς σημασία.
τι σχολή να επιλέξετε, γιατί επέλεξα τη δραματική σχολή που επέλεξα. Και είπε 2-3 πραγματάκια, 1, 2, 3. 30.000 views, κατευθείαν. Γιατί προφανώς ενδιαφέρει πάρα πολύ. Θέλω να σας εδώ, θα μοιραστώ μαζί σας τώρα, να σας δείξω τέτοιου τύπου παραδείγματα από το TikTok. Ειδικά εγώ το TikTok το χρησιμοποιώ για να ενημερώνομαι για θέματα που εμένα με απασχολούν. Καθαρά, ας πούμε, τη δουλειά του. Λοιπόν, πείτε μου αν βλέπετε αυτό που μοιράζομαι αυτή τη στιγμή. Φαίνεται? Ναι, το βλέπουμε. Ωραία, λοιπόν, προσέξτε, θα σας δείξω λοιπόν κάποια παραδείγματα που είμαι βέβαιος ότι εσείς έχετε αντίστοιχα, όλοι μας έχουμε αντίστοιχα. Ο καθένας έχει το δικό του, δικά του. Εμένα λοιπόν μου βγάζει κάποια πράγματα τα οποία θέλω να σας δείξω. Αυτό εδώ είναι ένα TikTok ενός ελληνικού Έλληνα, αυτός εδώ ο οποίος είναι ένας επιχειρηματίας που έχει φτιάξει μια βιοτεχνία παπουτσιών στη Θεσσαλονίκη. Τον ονομάζει Pitbull και κάνει συνεχώς live κάθε μέρα το απόγευμα. Και πουλάει μέσα από τα live. Και πουλάει πάρα πολύ. Εγώ έχω αγοράσει και 2 παπούτσια, πουλάει δερμάτινα ανατομικά παπούτσια. Έχω τρελαθεί. Για να δούμε, θα τα ακούσετε. Αυτό κάνω ένα κλικ εδώ να δούμε. Αυτό εδώ, το Made in Green, μπορεί να ήταν κανεί, το πανό του. Ακούγεται? Όχι. Λίγο με διακοπή. Δεν ακούμε καλά. Διακοπές κάνει. Για να δω αν το δυναμώσω κι άλλο. Μήπως τώρα. Τίποτα. Όταν ξεκινήσει, κάνει μόνο με δουλειά. Δουλειά. Και λοιπόν περίπτωση που αυτό εδώ, κάτι δεν είναι γκρι, θα συμβαίνει σε όλο τον κόσμο. Ακούγεται τώρα καλύτερα? Όχι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτός εδώ λοιπόν έχει το δικό του, τη δική του βιοτεχνία και κάνει live πωλήσεις. Live πωλήσεις μέσα από το TikTok, αν μπορείτε να το κάνετε αυτό, αν το επιτρέπει και δεν ξέρω αν το επιτρέπει forever, κάντε το, θα κάνετε, ο κόσμος θέλει, περνάει ας πούμε, έρχεται το βράδυ κουρασμένος, ανοίγει το TikTok και βλέπει και κάθεται στα live. Έχουν πάρα πολλοί οι οποίοι κάνουν τέτοιου τύπου TikTok live και πουλάνε προϊόντα σε πραγματικό χρόνο. Μιλάμε για 2 ώρα, 3 ώρα, κάθεται αυτός και κάνει αυτή τη δουλειά. Πάμε τώρα σε ένα άλλο TikTok, εντελώς διαφορετικό. Και όπως βλέπετε εδώ, πάμε στα 4,3 εκατομμύρια likes. Έτσι μιλάμε για άλλο επίπεδο. Αυτό εδώ όμως είναι ένα και κάνει βαφτιστικά και γαμήλια προϊόντα. Αυτό είναι πάλι στη Θεσσαλονίκη και είναι αυτοί εδώ οι ιδιοκτήτες οι οποίοι ανεβάζουν σκετσάκια άσχετα με το προϊόν, εντελώς άσχετα. Τώρα δεν ξέρω, όλα είναι πάρα πολύ αστεία. Σίγουρα με που γράφει τα σενάρια, αλλά μπορεί να είναι και το ChatGPT. Προσέξτε, καμία σχέση με το αντικείμενο. Δηλαδή είναι σαν να είσαι manager της Forever και να φτιάχνεις TikTok για μαγειρική, για γυμναστική, για άσχετα εντελώς πράγματα. Να σχολιάζεις την επικαιρότητα. Εκατομμύρια likes. Ο κόσμος θέλει να διασκεδάζει. Δεν μπαίνει στο τι για καινούργια θα κάνω.
και ποιος θα μου προτείνει μια δουλειά. Δεν είναι για να διασκεδάσει. Λοιπόν, επίσης, αυτό εδώ είναι ένα φαρμακείο. Το φαρμακείο αυτό είναι στην Αλεξανδρούπολη. Αλεξανδρούπολη. Το φαρμακείο είναι ένα ζευγάρι που είναι φαρμακοποιοί και έχουν αυτό το φαρμακείο. Και κάνουν σκετσάκια γύρω από τη δουλειά του. Ξεκίνησαν τα πρώτα βίντεο που έχουν 1,6 εκατομμύριο, 1,5 εκατομμύριο. Υποδίονται πελάτες οι οποίοι ζητάνε φάρμακα με λάθος αστεία ονόματα και δεν θυμούνται, ας πούμε, το πραγματικό όνομα. Και έχει γίνει χαμός με αυτό το φαρμακείο. DMD Pharmacy. Σημειώστε το και τσεκάρετε το. Κάνοντας πλάκα. Και τα τελευταίους μήνες προωθούν προϊόντα. Και πουλάνε σαν τρελή. Και κάνουν την πλάκα τους βέβαια, αλλά είναι και αυτό μια δουλειά. Οπότε να κλείνω σιγά σιγά εδώ. Και πάμε σε ένα άλλο θέμα. Εγώ ιδιαίτερα με ενδιαφέρει η διατροφή, οπότε παρακολουθώ ένα τύπο διατροφής που λέγεται carnivore, που είναι τροφαγία. Αυτός εδώ είναι ο Έλληνας γκουρού αυτής της διατροφής. Είναι ένας γιατρός. Γιατρό περιμένουμε να παρακολουθούμε για θέματα διατροφής. Ένας γιατρός λοιπόν, ο οποίος κάνει πολύ σωστά και ενημερωτικά βίντεο, που βλέπετε έχει 668.000 likes. Έτσι, Θάνος Ευθυμίου λέγεται, πάρα πολύ καλός. Όμως, αυτός εδώ ο κουβάγιας είναι ένας απλός βιντεογράφος που βίντεο κάνει. Δεν είναι γιατρός, ο οποίος ασχολείται με ακριβώς το ίδιο θέμα. Κάνει βίντεο, TikTok, για την carnivore διατροφή. Με τη διαφορά ότι δεν πουλάει τίποτα. Και το λέει, εγώ δεν πουλάω, δεν είμαι γιατρός, μη με ακούτε, λέει, δηλαδή δεν πουλάει, το αντίθετο. Και αν δείτε, γιατί προφανώς το έχει ψάξει πάρα πολύ, δεν λέει χαζομάρες ο άνθρωπος, του αρέσει κάτι που το έχει, είναι αυθεντικό. Του αρέσει, βγάζει αυτή την αυθεντικότητα. Και έχει 127.000 likes. Συνεχώς τα βίντεο του έχουν μέσα πράγματα. Όταν βλέπεις, ταυτίζεσαι με αυτόν, περισσότερο από ότι με τον γιατρό, ταυτίζεσαι γιατί είναι ένας απλός άνθρωπος. Και τον βλέπεις πώς ήταν πριν, που ήταν παχουλός και πώς είναι τώρα που είναι, έχει χάσει 40 κιλά. Άρα βλέπεις το αποτέλεσμα. Και είναι ένας απλός άνθρωπος, δεν είναι γιατρός και το λέει. Δεν έχει σημασία. Τον βλέπεις, τον παρακολουθείς. Είναι αυθεντικός. Δεν λέει ψέματα, είναι αυθεντικός. Το ίδιο συμβαίνει και με αυτόν εδώ, ο οποίος έχει απογειώσει 1,4 εκατομμύρια likes. Επίσης αυτός είναι βιντεογράφος. Βίντεο φτιάχνει βίντεο. Δεν είναι γιατρός. Και όμως ασχολείται με την carnivore διατροφή. Και εδώ έχει πώς να καθαρίζει το στέαρ, τις επιλογές carnivore, κρέμα προσώπου από στέαρ. Έχει φτιάξει τελευταία και το TikTok του με πληρωμή για μέλη. Επιπλέον περιεχόμενο. Δεν είναι γιατρός. Απλώς έχει μανία, έχει και το βιώνει, έτσι. Κάντε και τις δικές σας, τους δικούς σας παραλληλισμούς εδώ. Οι άνθρωποι αυτοί έγιναν γνωστοί, όχι γιατί πουλάνε κάτι. Δεν πουλάνε, ξεκινήσανε απλώς παρουσιάζοντας μια πτυχή της ζωής τους. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Και στη συνέχεια, στην πορεία, αν δείτε τα μηνύματα που παίρνουν, τους ζητάνε, έχουν εκατοντάδες σχόλια κάτω από κάθε βίντεο που τους ζητάνε να τους πληρώσουν για να τους δώσουν συμβουλές. Γιατί ο κόσμος είναι αφελής. Ο κόσμος φτάνει να του τραβήξει το ενδιαφέρον. Ή media, ή social media.
Υπάρχουν βέβαια και επαγγελματίες. Αυτός εδώ είναι ένας γυμναστής. Δεν ξέρω, δεν έχω καταλάβει αν είναι γυμναστής. Δεν μου φαίνεται και το σοβαρό. Ναι, αυτόν τον παρακολουθώ και εγώ, κύριε Στιβάκη. Και Ναι, μου έκανε κλικ. Και μου έκανε κλικ αυτός. Ναι, ο σου έκανε Σαρό. κλικ. Ναι, είναι λοιπόν. Αυτό είναι που λες. Έχεις απόλυτο αυτό ακριβώς. Να σου κάνει κλικ. Λοιπόν, αυτό, αν τον παρακολουθήσετε, αντιφάσκει. Άλλα θα πει τη μια φορά. Θυμάμαι έλεγε να μην τρώτε το πρωί αυτό. Και την άλλη φορά έλεγε να τρώτε αυτό το πρωί. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι. Δεν έχει σημασία. 3,1 εκατομμύρια like. Αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν, βγάζουν δουλειές, Αυτός εδώ είναι ένας πολύ σοβαρός διατροφολόγος, απόφοιτος πανεπιστημίου, και αυτό πουλάει τη δουλειά του. Πάμε τώρα στους επαγγελματίες, ο οποίος τον έχει καλέσει και την τηλεόραση, την έχω δει, ας πούμε, από εσμή και μετά. Βλέπετε ότι αυτός κάνει πολύ απλά τα βίντεο του έχουν τουλάχιστον 20, 30, 40 χιλιάδες και κάποια έχουν και πάνω από 100.000. Και κάθε βίντεο του είναι 1 λεπτό, 1,5 λεπτό και παραπάνω. Έχει σημασία αυτό. Ένα διατροφολόγο, κοντά στο 1 εκατομμύριο likes. Το να κάνει κάποιος like, εγώ πιο πολύ κοιτάω το like παρά τα μέλη. Γιατί το να κάνει like πάει να πει ότι σου έχει τραβήξει το ενδιαφέρον. Αυτό είναι ένας διατροφολόγος ο οποίος έχει πάρα πολύ χιούμορ και παρακολουθώ. Δεν θα έλεγα ότι με τρελαίνει ιδιαίτερα, αλλά κάνει και αυτό τη δουλειά του. Δηλαδή, κάνει περιεχόμενο αλλά είναι κάθε μέρα εκεί. Τώρα, πάμε στα ενδιαφέροντα. Προσέξτε το. Όπως ξέρετε, οι νέοι άνθρωποι δεν βλέπουν ειδήσεις. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά δεν βλέπουν τηλεόραση. Τηλεόραση βλέπουν οι άνω των 50, ας πούμε, που έχουν και πιο πολύ χρόνο. Οι χρονών δεν βλέπουν ειδήσεις ούτε ακούνε ραδιόφωνο. Βλέπουν TikTok. Αυτοί λοιπόν εδώ ήταν κάτω από 30 και ακολουθεί το παράδειγμα ενός Αμερικανού που κάνει ακριβώς αυτό. Τι κάνει αυτή? Διαβάζει τα νέα στο TikTok. Το κάνει. Έχει μπροστά της μια σελίδα online, το Sky, και διαβάζει τα νέα. Και θα τα πλαισιώσει και με 1-2 σχόλια. Κάθε βίντεο της είναι 2 λεπτά. Δεν είναι 20 λεπτά. 2 λεπτάκια. Από το αυτοκίνητο, από το δωμάτιό της. FYI, εγώ από αυτήν μαθαίνω τα νέα. Ακόμα και εγώ. Και έχει 2,2 εκατομμύρια like. Δεν πουλάει τίποτα, αλλά είμαι σίγουρος ότι τη στιγμή που θα πει εγώ αγοράζω ή χρησιμοποιώ το τάδε προϊόν της Forever, θα έχει από κάτω 500 comments, το θέλω και εγώ το προϊόν. Είμαι σίγουρο. Και προσέξτε, δεν κάνει τίποτα. Είναι μια φρέσκια φιγούρα, ναι, κοπέλα, ωραία κοπέλα, που κάνει αυτό. Πάρα πολύ απλό. Και δεν είναι, σας λέω, το πήρα από έναν Αμερικανό που κάνει ακριβώς το ίδιο. Η συγκεκριμένη κάνει 3-4 βίντεο τη μέρα. Και πολλοί από εμάς έχουμε πάθει, αν δεν τη δούμε, ας πούμε, κάτι πάει καλά. Δεν μαθαίνουμε τα νέα. Κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, υπάρχουν βέβαια και τα επαγγελματικά προφίλ. Αυτό εδώ είναι ένα εστιατόριο πάρα πολύ γνωστό. Δεν ξέρω γιατί έχω πολύ ψάρι. Η Μαύρη Θάλασσα, που έχει προϊόντα στο ψάρι. Είναι γκουρμέ εστιατόριο, πολύ ακριβό. Και είναι αυτή τη στιγμή το νούμερο 1 εστιατόριο, μπορεί και στην Ελλάδα. Κανάλι, το οποίο έχει αυτούς τους δύο, αυτή είναι η μητέρα εδώ και αυτός είναι ο ιδιοκτήτης του πατέρας.
Και το κανάλι το έχει αναλάβει ο γιος, ο οποίος δεν εμφανίζεται πουθενά. Ο γιος τραβάει τα βίντεο και τους κάνει ερωτήσεις. Πώς κάνουμε αυτό, πώς κάνουμε. Και βλέπετε τα views είναι... Δίνουν συνταγές, κάνουν τη δουλειά τους, την οποία παρουσιάζουν εδώ. Πουλάνε τη δουλειά τους και πουλάνε το περιβάλλον σε πολύ απλά μέτρα. Με πολύ απλό τρόπο. 10 εκατομμύρια likes, όπως βλέπετε. Είναι εστιατόριο, αλλά δεν κάνει και τίποτα φοβερό. Η δουλειά του βγάζει. Ένα άλλο προφίλ, βλέπω, αυτός εδώ τώρα είναι δικηγόρο. Είναι ιδιοκτήτης μιας δικηγορικής, ενός δικηγορικού γραφείου. Βλέπετε γραβάτα, σοβαρός, το μουσική, το ωραίο, το γυαλί του, άλλο προφίλ εντελώς. Άλλο στυλ. Τα βίντεο του είναι δεικτικά, έχει πάρα πολύ χιούμορ, είναι πάρα πολύ επικριτικός, είναι ακριβώς ό,τι περιμένει. Τα βίντεο του όμως είναι λίγο πιο, ίσως κάπου πλατιάζει, είναι 4 λεπτά, 5 λεπτά, αλλά βλέπετε πόσα views, εκατοντάδες χιλιάδες views, έτσι. Δεν πουλάει τίποτα, απλώς λέει τη μέρα του, πώς περνάει τη μέρα του, σήμερα έχει το θέμα, ήρθε το τάδε, ξέρω εγώ, μου είπε εκείνο, και σχολιάζει για την επικαιρότητα, ό,τι περιμένουμε από κάποιον δικηγόρο. Δεν κάνει κάθε μέρα βίντεο, αλλά θα κάνει την εβδομάδα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον κανάλι, το οποίο παρακολουθώ μανιωδώς. Δεν έχω καμία σχέση με αυτό. Αυτός, αγαπητές μου και αγαπητοί μου, προσφέρει ιδιωτικά jet προς ενοικίαση. Ιδιωτικά αεροπλάνα. Το κάνει. Έχει περίπου μισό εκατομμύριο like. Γιατί προφανώς αυτοί που το βλέπουν δεν είναι οι πλούσιοι. Είμαστε εμείς, παιδάκια που θέλουμε το lifestyle αυτό. Και μας αρέσει. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Νομίζεις ότι είναι ψεύτικο όλο αυτό. Γιατί λέει αυτός ο άνθρωπος, μάλιστα έχει τα τηλέφωνα που παίρνει με τους ενδιαφερόμενους, το παίρνει τηλέφωνο, το παίρνει, ας πούμε, θα τον πάρει η κόρη ενός πάρα πλούσιου, η οποία θέλει να πάει από το Κάιρο στην Λευκοσία, πούμε, και λέει, θέλω, ας πούμε, αλλά δεν έχω πολλά, μέχρι 50.000 ευρώ, κάτι τέτοιο. Τι θα μου βρεις. Λοιπόν, και βλέπετε πόσα views έχει. 20.000, 100.000 views. Τα views αυτά είναι από ανθρώπους σαν εμάς. Έχει μπει στο νόημα. Το έχει καταλάβει πολύ καλά. Και το αξιοποιεί όπως πρέπει. Η Ζωή Φράγκου είναι μία ψυχολόγος, οργανωσιακή ψυχολόγος, προωθεί το podcast της, όπου την παρακολουθώ, με ενδιαφέρει πολύ το θέμα. Έχει και αυτή πολλά views. Ψυχολόγο. Δεν ξέρω αν ξέρετε το Ποσειδώνα. Ο Ποσειδώνας είναι ένα μυστήριο φαινόμενο. Είναι αυτός εδώ ο τύπος, ένας Έλληνας 55άρης, ο οποίος είναι αρχιτέκτονας και κάπου μπλέκεται με την πολιτική. Μπήκε στη Νέα Δημοκρατία κάποια στιγμή, μετά τον διώξανε, τέλος πάντων. Και τι κάνει αυτό? Πηγαίνει σε διάφορες πόλεις, τον καλούν πλέον να πάει σε πόλεις και καταγράφει, εδώ σε ένα ΕΠΑΛ στο Αγρίνιο, καταγράφει κακοτεχνίες του δρόμου. Γίνεται της τρελής με αυτό. Κακοτεχνία. Ξέρει προφανώς τον αρχιτέκτονας και περιγράφει, βλέπετε εδώ. Πάει τώρα εδώ και διαλύει, λέει, τι είναι αυτό. Τέτανος. Έχει μείνει στην ιστορία, υπάρχει κάτι. Τέτανος. Να το, τέτανος. Βλέπετε εδώ. Χιλιάδες views, σχολιάζει πολιτικά, είναι λίγο ακραίος αυτά που λέει, αρκετά ακραίο για μένα, αλλά μιλάμε για χιλιάδες, ίσως εκατοντάδες χιλιάδες views. Αυτός είναι σίγουρα στο κοινοβούλιο την επόμενη τρέχεια, 3,1 εκατομμύρια likes. Πόσες ψήφους θα πάρει αυτό? Αν πάρει το 1/10, το 1% αυτών των likes, θα είναι βουλευτής. Ό,τι και να αποφασίσει να κάνει. Ντόναλντ. Και πάμε στους απλούς στόχες, οι οποίοι είναι influencers.
Ο Χρήστος, ο οποίος είναι ένας πανέξυπνος κομμωτής, πάρα πολύ αστείος, 7 εκατομμύρια likes. Η Σταυρούλα Θεοχάρη, κορυφαία, αυτή είναι κάπου εκεί στην κεντρική Ελλάδα, κάνει με τους γονείς της, πώς μιλάνε, τι είπανε, τι κάνανε, και τελευταία πουλάει πάρα πολύ. Αυτή η γυναίκα πουλάει. Αν τη βάλετε στη Forever θα σας κάνει πλούσιο. Γιατί είναι το κάτι άλλο. Είναι το κάτι άλλο. Το στυλ της αρέσει πάρα πολύ να χορεύει δημοτικά τραγούδια και συνεχώς χορεύει. Χορεύει, εδώ. Δημοτικά, αυτό το τύπο, μια πολύ γλυκιά κοπέλα, 32 χρονών κάπου εκεί. 63 εκατομμύρια likes. Κάνει πωλήσεις, θα τη δείτε να διαφημίζει, είναι influencer. Προϊόντα που τον ενδιαφέρει. Επίσης αυτός, Ευθύμης Κάλφας, πολύ ιδιαίτερος, πολύ ενδιαφέρον, εναλλακτικός. Και θα σας πω τώρα και κάτι άλλο, το οποίο θα μου πείτε, μα πρέπει να είμαι τόσο έξυπνος και να σκέφτομαι πράγματα και να έχω προφίλ. Όχι, θα σας απαντήσω. Αυτός εδώ δεν ξέρω από πού είναι και δεν έχω ακούσει ποτέ τη φωνή του. Δεν μιλάει ποτέ. Εμφανίζεται και φτιάχνει να φεύγει. Και έχει 8 εκατομμύρια views. Μπορεί να είναι από την Πολωνία, δεν ξέρω, Ρώσος. Κανείς δεν ξέρει από πού είναι. Δεν φαίνεται πουθενά το όνομά του. Φτιάχνει καφέ. Να, ας πούμε, μπαίνεις εδώ, αγνοήστε τον ήχο. Δεν μιλάει. Λοιπόν, και έχει χιλιάδες views. Δεν πουλάει κάτι. Γουστάρει καφέ, προφανώς αυτό κάνει. Τίποτα άλλο. 8 εκατομμύρια, έτσι. Αυτός εδώ είναι, λέγεται Νίκος Παπουτσής και μου αρέσει πάρα πολύ. Τον παρακολουθώ. Ξεκίνησε από το 0 και έφτασε τα 3,7 εκατομμύρια likes. Ασχολείται με τα πάντα, με επιχειρηματικότητα, με λύσεις, με συμβουλές, σχολιάζει την επικαιρότητα, τον ενδιαφέρουν διάφορα θέματα που έχουν να κάνουν με την κοινωνία και ουσιαστικά μιλάει για τη ζωή του. Πώς ξεκινάω από το τίποτα και βοηθώντας τους ανθρώπους γίνομαι καλύτερα. Αυτή τη στιγμή φτιάχνει βίντεο, φτιάχνει υλικό, τέτοιο τύπου. Υπάρχουν βέβαια και επαγγελματίες. Αυτοί εδώ είναι οι δύο τύποι, δεν ξέρω αν τους ξέρετε. Είναι ο Σπύρος Ανδριανός και ο Κωνσταντίνος Κίτζιο. Είναι δύο έμπειρα στελέχη εταιριών. Ο Κίτζιος είναι σύμβουλος εταιριών. Και κάνουν ένα podcast. Αυτή τη στιγμή είναι στα πολιτισμόρα, στα podcast. Θα ήθελα να σας δω να κάνετε podcast. Γιατί δεν κάνετε podcast? Αρέσει πάρα πολύ στον κόσμο, πάρα πολύ, να βλέπουν συζητήσεις και να ακούν συζητήσεις. Είτε στο TikTok, είτε στο YouTube, είτε και στο Spotify, στο ραδιόφωνο, ενώ είναι στην κίνηση. Είναι στο αυτοκίνητο, στην κίνηση και βάζω στο ραδιόφωνο. Τα views ανεβαίνουν. Αυτή βέβαια είναι σε ένα στούντιο, επαγγελματικά πράγματα. Το podcast εδώ και αρκετά χρόνια είναι πάρα πολύ σημαντικό. Με ένα podcast εσύ περνάς ωραία και όσοι σε ακολουθούν περνάνε ωραία. Και δεν χρειάζεται να έχεις λέξει στο μυαλό σου forever. Να ξεκολλήσετε λίγο από αυτό. Μόνο έτσι θα κολλήσει ο κόσμος. Πιστεύω δηλαδή αν ταυτιστεί κανείς με του forever σε αυτά τα interest media, πιθανόν να εγκλωβιστεί σε ένα φαύλο κύκλο, πιθανόν, που θα μπλέκει συνεχώς με αυτή την δέσμευση που έλεγα πριν στους ανθρώπους, οι οποίοι θα βλέπουν από εσάς τα πάντα, ότι ξαφνικά θα ξεφύγουν από την κατάδια που είναι.
Ενώ μπορείτε πολύ, πολύ πιο ωραία να κάνετε πολύ πιο ενδιαφέρον που να έχει ενδιαφέρον για όλο τον κόσμο. Και από εκεί θα βρείτε και άλλο κόσμο. Και άλλοι. Εδώ, ας πούμε, έχουμε 2 Ιταλούς. Αυτοί είναι 2 απλοί, το ιδιαίτερο, οι οποίοι έχουν μανία με ένα πράγμα. Την Ιταλία. Και κυρίως το φαγητό του. Μιλάμε τώρα για 406 εκατομμύρια likes. Μιλάμε άλλο επίπεδο. Μιλάνε Ιταλικά χειρότερα από ότι. Συγγνώμη, μιλάνε αγγλικά. Αγγλόφωνο είναι το κανάλι, αλλά μιλάνε χειρότερα από ότι εμείς μιλάμε τα αγγλικά. Χάλια είναι τα αγγλικά τους. Βλέπετε πόσα views έχουν. 7,6, 1,2 εκατομμύρια. Και οτιδήποτε έχει να κάνει με ιταλικά φαγητά. Πίτσες, μακαρόνια και τα άλλα. Χαμός μας. Πραγματικά τους ψάχνω και τους περιμένω, έχω κολλήσει. Δεν ξέρω αν ξέρετε την ορεινή μέλισσα, σίγουρα θα την ξέρετε. Είναι ο Έλληνας πεντάρης μελισσοκόμος, ο οποίος ζει σε ένα σπίτι στο βουνό, σε ένα βουνό Καρπενήσι, κάπου πολύ ψηλά μόνο του, στην άκρη του κόσμου. Μέσα στην βροχή, το χιόνι, παγιάζει και έχει 91 εκατομμύρια likes. Αυτό κάποια στιγμή, αυτός ξεκίνησε προωθώντας εδώ, κοιτάξτε, φοβερό παιδί, έτσι. Μελισσοκόμος καταπληκτικός. Μόνο αυτό το βίντεο έχει σχεδόν 20 εκατομμύρια likes. Κάποια στιγμή αυτό έκανε μια συνταγή. Χάλια. Χάλια. Μιλάμε για χάλια. Και βλέπεις και θέλεις να... Και έγινε viral. Internet media, έτσι. Αυτό που σας έλεγα. Ξαφνικά κάνεις κάτι και τραβάει το ενδιαφέρον. Σταμάτησε να ασχολείται με τις μέλισσες και άρχισε να κάνει μόνο συνταγές. Οι οποίες όλες είναι χάλια. Λοιπόν, έχει κάποιο τέτοιο βίντεο το οποίο έχει πάει ο Μποτρίνη και συζητάει με τον Μποτρίνη και ο Μποτρίνη τον βρίζει. Του λέει, τι κάνεις, Ο γνωστός Μποτρίνη, ο σεφ της Σλέμ. Το βίντεο αυτό έχει εκατομμύρια views. Γιατί αυτό θέλει. Αυτό το παιδί λοιπόν έχει καταλάβει τι θέλει. Δεν χρειάζεται να το πει κάποιος. Ας σταματήσω εδώ. Θα ήθελα λίγο μια αντίδραση εδώ σε αυτά. Να πω. Ναι, Σόφη. Εμένα είναι πολύ καλή όλη αυτή η τοποθέτηση, αλλά πρέπει στο προφίλ το οποίο χρησιμοποιούμε ήδη να χρησιμοποιηθεί υλικό το οποίο να μην παρεκκλίνει από τη θεματολογία. Δεν μπορούμε να πάμε να βάλουμε κάτι άσχετο γιατί πατώνει ο αλγόριθμος. Αυτό είναι το πρόβλημα με εμάς. Δεν μπορούμε τη δουλειά που έχουμε χτίσει ήδη να την καταστρέψουμε με ένα διαφορετικό περιεχόμενο από αυτό που ήδη παρουσιάζουμε. Αυτοί κάνουν κάτι στημένο σε ένα προφίλ. Εμείς θα πρέπει το προφίλ που έχουμε να δούμε αν μπορεί να κουμπώσει πάνω κάτι άλλο για να το εκτοξεύσει. Αυτό είναι το θέμα. Είναι θέμα αλγόριθμου. Αυτή είναι η δυσκολία. Δεν μπορώ να πάω να βάλω συνταγή, δεν μπορώ να πάω να βάλω... Πουλάω δυνάτισμα, ας πούμε. Πρέπει κάτι να δω, να κουμπώνει. Δεν μπορώ να πετάξω μαγειρική. Ναι, θα ακούω. Τι άλλο. Ωραία. Η Σόφη μας λέει ένα πολύ ενδιαφέρον δεδομένο μέσα από την εμπειρία. Έτσι. Ότι δεν μπορείς να το κάνεις. Δεν σου επιτρέπεται, δεν μπορείς. Ναι, άμα θέλεις να κάνεις ένα καινούργιο προφίλ, να το κάνεις όλο αυτό το άσχετο, φυσικά και μπορείς. Αλλά επειδή έχουμε στήσει ένα αλγόριθμο, π.χ. εγώ στο αδυνάτισμα, δεν μπορώ να βάζω άλλες λέξεις κλειδιά. Γιατί θα μου πετάξει τον κόσμο αλλού, θα με δείχνει στη μαγειρική, ας πούμε, αν ασχολούμαι με τη μαγειρική, και δεν θα τραβάω κόσμο που ενδιαφέρεται για το αδυνάτισμα. Δηλαδή είναι θέμα αλγόριθμου καθαρά. Όχι ότι δεν μπορώ να το κάνω, μπορώ, αλλά χαλάω τη δουλειά μου. Κάποιο άλλο σχόλιο? Τη Μαρία τη βλέπω πολύ προβληματισμένη. Η αλήθεια, ναι, εγώ κάνω τώρα στο μυαλό μου πώς μπορώ, δηλαδή έχω δύο προφίλ. Το ένα είναι για το επαγγελματικό και το άλλο
είναι συγκεκριμένα παίρνω το κολαγόνο και συγκεκριμένα εγώ κάνω βίντεο το πρωί, κάθε πρωί περπατάω και συμβάζω μέσα την ευεξία, αρθρώσεις, και αυτό είναι τώρα, πώς μπορώ τώρα, τι άλλα παραγκάδια να μπω, να κάνω, τούτο με... Δηλαδή, ας πούμε, τι να βάλω, να έρθω να βάλω την καθημερινότητα μου, να βάλω, εντάξει, πες να βάλω το πρωί ένα φιτζάνι, ξέρω εγώ, κάπου έτσι, στην να παρεκκλίνω, τούτο σκέφτομαι πώς να το προσαρμόσω. Πολύ ωραία. Ωραία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λες. Αρχίζεις και το ψάχνεις. Θα σου πω. Δεν θα σου πω τι να κάνεις, αλλά θα σας δώσω ένα εργαλείο. Δεν ξέρω, θέλετε να πείτε η Βαρβάρα, ο Κωνσταντίνος, η Αναστασία, η Στέλφη, κάποια σκέψη? Εμένα ούτως ή άλλως έτσι ήταν χτισμένο το προφίλ μου, πάνω σε interest και απλά ήρθε και κούμποσε με τη Forever. Ήρθε ανάποδα. Απλά εγώ είχα ένα στημένο προφίλ πιο πριν στα social. Και φυσικά όταν έχεις κάτι τέτοιο το οποίο είναι πάνω χτισμένο σε ενδιαφέρον, μπορείς να πουλήσεις, συγγνώμη θα το πω, και το βρακί σου. Όταν έχει κολλήσει ο κόσμος μαζί σου, γιατί ενδιαφέρεται για αυτό που λες. Το προϊόν μετά δεν έχει να κάνει, απλά εσύ το πουλάς. Ό,τι θέλεις το πουλάς. Αν κουμπώνει και με αυτό που λες, ακόμα καλύτερα, αλλά μπορεί και να μην κουμπώνει. Και είναι κάτι που δουλεύει σίγουρα. Τώρα βέβαια, όποιος έχει ξεκινήσει ανάποδα, προϊοντικό προφίλ, να το πω έτσι, θεματολογία να κινείται γύρω από αυτό, εκεί και εγώ δεν ξέρω, δηλαδή αυτό που προβληματίζει τη Σόφη, δεν ξέρω πώς κανείς μπορεί να απεγκλωβιστεί από αυτό. Κάτι, να απαντήσω λίγο σκληρά, επίτηδες, για να είμαι και λίγο, ο ρόλος μου είναι και λίγο τέτοιο. Να προχωρήσουμε προς μια κατεύθυνση. Προσωπικά δεν με ενδιαφέρει, εμένα προσωπικά δεν θα με ενδιέφερε τίποτα άλλο από το να έχω μια επιτυχημένη προώθηση των προϊόντων μου. Θα έκανα οτιδήποτε περνάει από το χέρι μου που θα μου εξασφάλιζε μέσα από τα social media, έτσι, μία ανταπόκριση σε πληθυσμό που θα ήθελα να έχω. Και όχι σε αυτόν τον πληθυσμό που έρχονται συνήθως. Θέλω δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι έχουν ενδιαφέρον, είναι ζωντανοί και έχουν όρεξη να δουλέψουν αυτόνομα για τη Forever. Εκεί το πάω. Αλλά, ξέρετε, τα social media αλλάζουν συνεχώς και τώρα με το AI η αλλαγή είναι πάρα πολύ ραγδαία. Οπότε πάρα πολύ εύκολα, Σόφη, φτιάχνεις ένα νέο προφίλ παράλληλα με αυτό που έχεις και προσπαθείς να παίξεις. Γίνεσαι, ας πούμε, προσπαθείς λίγο να πειραματιστείς. Γενικά, σήμερα, τα social media, όλα τα social media, ευνοούν τον πειραματισμό. Αυτό προσπάθησα να σας δείξω με τα παραδείγματα που σας έδειξα. Κάτι το οποίο κάνεις διαφορετικά μπορεί να αγγίξει κάποιους ανθρώπους. Αν δεν το κάνεις, δεν θα το δεις ποτέ αυτό. Μπορεί κανείς να συνεχίσει με τον πεπατημένο τρόπο, μια χαρά είναι αυτό, και να έχει την πορεία που γνωρίζουμε. Αλλά εγώ είμαι υποχρεωμένος να σας δώσω και αυτή την πορεία. Ιδίως για τους ανθρώπους οι οποίοι μπαίνουν τώρα και ξεκινάνε τώρα κάτω από εσάς μια νέα πορεία στη Forever. Αναστασία. Ναι, ήθελα να πω κάτι σε αυτό, ειδικά για τους νέους, γιατί μπορεί για μας που είμαστε παλιοί και έχουμε τέλος πάντων πατήσει κάπου και μπορεί να φοβόμαστε να ταρακονηθούμε. Εγώ τώρα έχω μια κοπέλα που ξεκίνησε πρόσφατα και αυτή αρέσκεται πάρα πολύ στα βιβλία. Και της είπα,
δεν της είπα πάρε αυτά τα scripts και διαφήμισε αυτή την κρέμα, ξέρω εγώ, γιατί στην αρχή ήθελε να ασχοληθεί με το skincare. Της αρέσει λοιπόν πολύ το βιβλίο. Έχει κάνει το προφίλ της θεματικό στο Facebook πάνω στο βιβλίο αυτή τη στιγμή. Forever δεν υπάρχει πουθενά. Επειδή το αγαπημένο της προϊόν είναι το τσάι μας, κάπου λίγο το κουμπώνει στις αναρτήσεις και ειδικά τώρα λόγω των γιορτών, ξέρεις, τσάι, βιβλίο, πώς το λένε, τζάκι και όλα αυτά. Και κάνει πωλήσεις backstage που λέω εγώ και διαπροσωπικές, γιατί είναι σε νησί, είναι μικρές οι κοινωνίες εκεί. Περπατάει στο δρόμο και τη βλέπουν, τη ζητάνε βιβλία, όλη αυτή η διαδικασία και μέσα από εκεί ξεκινάει και πουλάει και πάει πάρα πολύ καλά. Και αισθάνεται και η ίδια καλά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί εγώ είδα σε σχέση με τους παλιούς συνεργάτες ότι όταν τους φορέσαμε, τους σερβίραμε το έτοιμο υλικό, διάλεξε με τι θα ασχοληθείς, αδυνάτισμα, δεν ξέρω εγώ τι, κολαγόνο, και βγες και μίλα γι' αυτό, επειδή τους ήταν ξένο, είχαν μεγάλη δυσκολία. Τώρα όμως αυτή που δούλεψε έτσι με βάση τα ενδιαφέροντά της και έχει και ένα προϊόν που αγαπάει, που τέλος πάντων μπορεί να στολίσει το προφίλ της, πάει πάρα πολύ καλά και είναι η ίδια πολύ χαρούμενη. Και εγώ δεν κάνω τίποτα. Εκεί θέλω να καταλήξω, αυτό που είπε ο Νίκος. Της βγαίνει από μέσα της, φυσιολογικά. Της έρχεται φυσικό και η ανάρτηση, δεν θα με ρωτάει όπως οι προηγούμενες και τώρα τι να πω και τώρα τι να κάνω. Το μόνο που με ρωτάει αν σ' αρέσει. Είναι μέχρι εκεί. Και είναι πάρα πολύ χαρούμενη κάθε φορά που αυτό της φέρνει κόσμο και της ανοίγει την πόρτα για να μιλήσει. Και εγώ Ωραία. είμαι εξαλαφρωμένη. Άντε να με ρωτήσει τι κρέμα να συστήσω, ας πούμε, γιατί δεν ξέρει ακόμα όλα τα προϊόντα σε μία περίπτωση. Και αυτό εμένα μου έχει δημιουργήσει μία αυτονομία σε ό,τι αφορά το νέο αυτό συνεργάτη που ξεκίνησε καθαρά με αυτό που του αρέσει να ποστάρει. Το στυλ, ευχαριστούμε πολύ Αναστασία. Το στυλ προώθησης που πιστεύω ακολουθείτε, θα το έλεγα το λεγόμενο lifestyle marketing. Έτσι. Δηλαδή, είναι το στυλ όπου ο influencer, δηλαδή εσείς, ο άνθρωπος ο οποίος είναι στα media, προβάλλει μια ζωή η οποία δημιουργεί την επιθυμία να είναι αντίστοιχη με αυτή τη ζωή. Είμαι πετυχημένος, έχω ας πούμε, και εσείς δεν το κάνετε βέβαια, αλλά το lifestyle marketing ξεκίνησε πριν από 10 χρόνια, ίσως και πιο πολύ, όπου οι τότε influencers στο Facebook προβάλλανε μια ζωή γεμάτη πολυτέλεια, με ταξίδια, ακριβά αυτοκίνητα, ρούχα, επώνυμα ρούχα. Και στη συνέχεια βλέπεις, ας πούμε, κάνανε τα βίντεο δίπλα στην πισίνα του σπιτιού τους. Ή μπροστά στο γκαράζ και πίσω είχε μια Lamborghini. Δεν δείχνανε καν, δεν μιλάγανε για τη Lamborghini, απλώς έβλεπες ότι έλεγε και έβλεπες πίσω τη Lamborghini. Οπότε μίλαγε το lifestyle μέσα από το βίντεο. Αυτά τώρα θεωρούνται πολύ πασέ, έτσι. Είναι, και θα σας πω γιατί. Αλλά η ιδέα αυτή είναι ότι πουλάμε ένα τρόπο lifestyle που θα θέλαμε να έχουν οι συνεργάτες μας. Οπότε έτσι ξεκίνησε και το ηλεκτρονικό εμπόριο, το dropshipping που λέμε, έτσι έγινε γνωστό και ακόμα ίσως τώρα πνέει τα λίστια, αλλά ακόμα κάποιοι συνεχίζουν. Και στην Ελλάδα υπάρχει ο περίφημος Ραφαήλ, δεν ξέρω αν τον έχετε ακουστά, ο οποίος έκανε εδώ και πολλά χρόνια βίντεο πουλώντας dropshipping δουλειές και πουλώντας σεμινάρια για dropshipping και συνεχώς το προφίλ του ήταν γεμάτο supercars, Lamborghini, Ferrari, ταξίδια στο Ντουμπάι, πολυτελή ρολόγια κτλ. Άλλοι κάνουν, ας πούμε, αντίστοιχα, πουλάνε, κάνουν κρυπτονομίσματα, τέτοια πράγματα, με χρηματιστήρια κτλ. Ή πουλάνε σεμινάρια. Η κατηγορία MLM, που είναι και η Forever, εντάσσεται σε αυτού του είδους social media προωθήσεις.
Και πολλά προφίλ πετυχημένα βασίζονται στο να δείχνουν ότι ελάτε στο δίκτυο, γίνετε επιχειρηματίας και η εταιρεία θα σας δίνει, ας πούμε, έχει διάφορα προνόμια και προχωράς και μετά κάνεις και άλλα πράγματα, κάνεις ταξίδια κτλ. Αλλά για μένα το πρόβλημα εδώ είναι, και αυτό πλέον, αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, γιατί πλέον δεν είμαστε το 2015. Το 2025 γνωρίζουν όσοι βλέπουν τα βίντεο, οι νέοι έτσι, που σκρολάρουν και βλέπουν τα βίντεό μας, τα βίντεό σας στο Facebook, γνωρίζουν ότι το πραγματικό προϊόν είναι αυτοί. Το προϊόν του MLM είναι οι άνθρωποι. Κακά τα ψέματα. Και μάλιστα σε πολλές περιπτώσεις, ειδικά στο dropshipping, τα περισσότερα έσοδα του influencer δεν προέρχονται από το dropshipping, αλλά από την πώληση σεμιναρίων, την πώληση πραγμάτων τέτοιου τύπου για να γίνεις και εσύ καλός dropshipper. Και γι' αυτό υπάρχει μια αοριστία, πάντα υπήρχε σε αυτή την πρόθεση, δεν είναι σαφή, σου λέει κάνε κλικ και θα σου πω. Οπότε υπάρχει γενικότερα μια υπόσχεση για τον τρόπο σκέψης, την ελευθερία, ας πούμε, την επιχειρηματικότητα, αλλά σπάνια δείχνουν τις τεχνικές δυσκολίες, τη χασούρα, το χάσιμο χρόνου, ότι πρέπει να επενδύσεις από το χρόνο σου, άλλα θέματα που έχουν αυτά τα δίκτυα. Δεν φαίνονται μέσα από αυτά τα βίντεο που κάνουμε. Φαίνεται μόνο το κομμάτι το θετικό. Αυτό πώς το αντιμετωπίζετε? Γι' αυτό δεν έρχεται ή έρχονται άνθρωποι οι οποίοι έχουν το προφίλ που είπαμε στην αρχή. Οι άνθρωποι οι οποίοι ελπίζουν σε κάτι που θα τους έρθει άνωθεν και τους το φέρνετε εσείς. Είναι λίγο αφελείς αυτοί οι άνθρωποι. Κακά τα ψέματα, οι οποίοι προσελκύονται. Γι' αυτό σας λέω, αν αλλάξετε λίγο το προφίλ, φτιάξετε ένα νέο προφίλ και σταματήσετε να κάνετε κάτι το οποίο πλέον ο κόσμος δεν πουλάει. Αυτοί που είναι πετυχημένοι πουλάνε άλλα πράγματα. Δεν πουλάνε. Μιλάνε για τον εαυτό τους, μιλάνε για τη ζωή τους, μιλάνε για τα διαζύγιά τους, για τα ζευγάρια τους, ο άλλος κάνει καφέ, ο άλλος κάνει οτιδήποτε σας ενδιαφέρει. Φτάνει να είναι κάτι που γουστάρεις, τους αρέσει. Κάνεις κάθεσαι 2 μήνες και κάνεις 2 βίντεο τη μέρα, τα οποία προγραμματίζεις και μάλιστα θα σας πω πώς τα κάνουνε. Τα βίντεο αυτά κάθονται μία Κυριακή, βάζουν στο ChatGPT κάποιες θεματικές που τους ενδιαφέρουν για να τους φτιάξουν τα σενάρια και φτιάχνουν 30 βίντεο μέσα σε περίπου 45 λεπτά. Το κάθε βίντεο είναι περίπου 1 με 2 λεπτά. Τα φτιάχνεις όλα και μετά, αφού τελειώσει η βιντεοσκόπηση, μπορεί να είναι και 1 ώρα, ανάλογα στην εμπειρία, όλο του μήνα, δεν κάνεις κάθε μέρα χωριστό βίντεο, εκτός αν έχεις κάτι να πεις που το προσθέτεις εμβόλυμα. Αλλά οι σοβαροί αυτοί δημιουργοί περιεχομένου κάνουν όλο το περιεχόμενο μαζί, γιατί δεν έχουν το χρόνο να δημιουργούν. Και μάλιστα τι κάνουν, κάποιοι από αυτούς που είναι πιο σοβαροί και πιο έτσι ποιοτικοί, πληρώνουν έναν επαγγελματία βιντεογράφο και του λένε έχω το σενάριο, έλα με το μικρόφωνο σου και την επαγγελματική σου κάμερα σε ένα χώρο, για 1 ώρα θα σε πληρώσω, θα μου πάρεις βίντεο, εγώ θα μιλήσω, λοιπόν, και στο τέλος αν θες του πληρώνεις και σου κάνει και όλα τα βίντεο, στα μοντάρει και στα έχει έτοιμα. Τα προγραμματίζεις από πριν και πλέον μέσα δουλεύοντας 1, 2 ώρο, 3 ώρο έχεις βγάλει όλα τα βίντεο προγραμματισμένα του μήνα και δεν ασχολείσαι άλλο. Και τα βίντεο αυτά είναι πράγματα που σε ενδιαφέρουν, που κάνεις, που δεν θέλουν χρόνο ή αναλόγως τι αρέσει τον καθένα. Και η ελπίδα είναι ότι κάποια από αυτά τα βίντεο θα τραβήξουν πραγματικά το ενδιαφέρον, γιατί πλέον δεν είναι τόσο δύσκολο να γίνεις viral. Σας είπα, η κόρη μου έγινε viral
για πλάκα. Επειδή κάτι έπιασε που ενδιέφερε τον κόσμο. Αν αυτό δεν την ενδιαφέρει την Αφροδίτη, αλλά αν την ενδιαφέρει, θα μπορούσε να το προχωρήσει αυτό. Κάποια στιγμή να το κάνει στοχευμένα. Γιατί δεν φτάνει ένα βίντεο, πρέπει να κάνεις πολλά. Πολλά. Είναι πολύ σημαντικό. Καθημερινά 2 βίντεο, κάθε μέρα. Όχι για τη Forever, καμία σχέση με τη Forever. Για σένα. Για πράγματα που σε ενδιαφέρουν. Για πράγματα που έχεις πάθος. Όλοι μας έχουμε πάθος με κάτι. Και για να σας βοηθήσω και πιο ουσιαστικά, θέλω να σας δώσω ένα εργαλείο. Γιατί σου λέει, εντάξει, σ' ακούω, θα μου πείτε, άντε να το δοκιμάσω. Η Μαρία, ας πούμε, τη βλέπω, έχει πέσει μέσα στη μαύρη σκέψη. Καλό είναι αυτό, Μαρία. Και η Σόφη ίσως το σκέφτεται. Προσέξτε όμως. Πώς θα ξέρω τι να κάνω και αν αυτό που κάνω, γιατί πρέπει να είναι αυθεντικό. Πρέπει να είναι αυθεντικό. Συγγνώμη να πω κάτι, θα σε διακόψω για τη Σόφη. Σόφη στο έχω, το μαλλί. Το μαλλί, παιδί μου. Τι έχεις το μάλι? Κάνει βίντεο για το μαλλί αυτό το φοβερό. Α, Λοιπόν, να πιάσουμε λίγο το κόνσεπτ. Θα κάνουμε, ας πούμε, κάτι άσχετο, χιουμοριστικό, δεν ξέρω τι, στο οποίο δεν θα δείχνουμε πουθενά κανένα προϊόν της Forever. Και όταν ανθίσει αυτό το προφίλ και γίνει viral όλα τα βίντεο και λοιπά, τότε θα αρχίσω να πετάω προϊόντα. ναι. Αυτό θέλει λίγο mentoring. Τώρα συζητάμε. Θέλει μια καθοδήγηση, θέλει μια σκέψη και θέλει μια παρακολούθηση. Έτσι, πρέπει να, δεν μπορώ να σου πω από πριν, ναι, η ιδέα είναι αυτή. Η Που ιδέα λες. είναι αυτή. Όλοι αυτό κάνουν, παιδιά. Αυτό κάνουν όλοι οι πετυχημένοι. Αυτό κάνουν. Είναι πάρα πολύ λίγοι αυτοί. Ακόμα και οι πετυχημένοι στη Forever. Μία χορδή του κόσμου χτυπήσανε. Κάτι ήταν που και τους έκανε viral. Έτσι δεν είναι αυτή, ρε παιδιά, ή από την, πες την, η Κανά, πώς τη λένε, αυτή με τα 10 παιδιά. Μαρίνα Καρνά. Κλασικό παράδειγμα είναι. Ναι, ναι. Τόση ώρα. Αλλά πρέπει να είσαι αυθεντικός. Γιατί αν δεν είσαι, εγώ αυτό που σας λέω με όλη την αγάπη είναι ότι ενδεχομένως αυτού του τύπου τα βίντεο που κάνετε δεν έχουν την αυθεντικότητα γιατί είναι όλα τα ίδια. Μοιάζουν πολύ μεταξύ τους. Να πω κάτι. Ναι, βεβαίως. Όχι, ολοκληρώστε. Θέλω να πω, δεν θέλω να είμαι, μην το παίρνετε, αν και εγώ σας είπα, επίτηδες είμαι δεικτικός. Και ξέρω πόσο πολύ πασχίζετε και βάζετε χρόνο, κόπο και πάρα πολλά χρήματα. Αλλά ας κάνουμε και μια αυτοκριτική. Θέλουμε να απογειώσουμε ή δεν θέλουμε να απογειώσουμε το δίκτυό μας? Δεν θέλουμε νέο κόσμο? Σίγουρα. Δείτε λίγο αυτά που σας λέω. Ο κόσμος που προσελκύεται είναι ο λάθος κόσμος. Και το λέω επίτηδες έντονα. Δεν είναι αυτοί οι οποίοι θα σας απογειώσουν. Θέλετε κάποιον ο οποίος να είναι τρελός, να σας πιστέψει και να είναι αυτόνομος. Ποιος θα δει το βίντεο που θα ανεβάσετε στο Facebook και θα το σκεφτεί να το κάνει? Να σας κάνει κλικ. Να έχει αυτό το προφίλ. Το προφίλ που θέλετε, που μιλάμε τώρα, είναι άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν στο TikTok και διασκεδάζουν. Και κάποια στιγμή, δηλαδή εγώ έβλεπα το Pitbull τα παπουτσιά και γέλαγα στην αρχή. Λέω, μα σιγά τι κάνετε? Μετά από 12 μέρες που ήμουν ακολουμένος, αγόρασα 2 ζευγάρια. Πείτε μου τώρα, πώς έγινε αυτό? Και το έκανα εγώ που είμαι ένας σοβαρός άνθρωπος. Έτσι. Τα ζευγάρια αυτά, πρέπει να σας πω, είναι κορυφαία. Μυρίζουν δέρμα, είναι εντελώς ποιοτικά. Βάζω στη θέση αυτή ένα τυχαίο προϊόν της Forever, το οποίο είναι κορυφαίο, έτσι. Η Forever έχει κορυφαία προϊόντα. Αλλά πώς θα τα μάθει ο άλλος? Δεν μπορεί να τα μάθει. Άρα τι πρέπει να κάνω για να τα μάθει? Μήπως αυτό που κάνω τώρα δεν απευθύνεται στο κοινό που θέλω? Δεν σας λέω να το σταματήσετε. Αλλά τουλάχιστον να ξέρετε ότι αυτό συμβαίνει. Εντάξει, το ξέρω, το γνωρίζω και παίρνω την ευθύνη που
μου αναλογεί και θα συνεχίσω να κάνω αυτό. Αλλά δοκιμάστε και αυτό το εναλλακτικό, γιατί εκεί πηγαίνει πλέον. Είμαστε στην εποχή αυτή, όχι στην εποχή του lifestyle, του lifestyle marketing. Μαρία μου, πες. Ναι, λοιπόν, πάνω σε αυτό συμφωνώ, γιατί να σας πω εμπειρικά τι έκανα χτες από το Facebook. Εντάξει, γιατί και το Facebook πάλι στα story, το σπάζω, δεν μπορείς να βάλεις κάθε μέρα να είναι προϊόν. Βάζεις και live και χτες έκανα συγκεκριμένα μελομακάρονα, πρώτη φορά το έκανα και τα ανέβασα. Story, home set με μελομακάρονα πάει η Μαρία, ξέρω εγώ. Και δεν φαντάζεστε το μελομακάρονα τώρα που πόσοι μου στείλαν προσωπικό, θέλουμε συνταγή. Και λέω τώρα, τούτο που είπατε τώρα, μου έκαμε κλικ, κοίτα να δεις τώρα που μια συνταγή που έκανα και πόσα μηνύματα πήραν. Άρα όντως ισχύει, θέλει να δουν κάτι άλλο. Ναι, αλλά πρόσεξε Μαρία, πρόσεξε τώρα το ενδιαφέρον. Δεν χρειάζεται μέσα από αυτό το βίντεο το επόμενο που θα κάνεις τα μελομακάρονά σου να είναι όλα τέλεια. Δοκίμασε να ανεβάσεις μια συνταγή που δεν πέτυχε. Μπράβο, ναι. Να απογειώσεις το κανάλι σου. Γιατί αυτό ταυτίζεται ο άλλος, είναι ψυχολογία τώρα, έτσι. Γιατί η Μενεγάκη έγινε γνωστή? Γιατί έκανε τη χαζή. Ναι. Ενώ είναι πανέξυπνη. Γιατί η νοικοκυρά που τη βλέπει θέλει να αισθανθεί ότι είναι καλύτερη από την Μενεγάκη. Και την ώρα που σιδερώνει βλέπει τη χαζή ξανθιά και λέει άμα, σιγά την έχω. Δεν πάει να μιλήσει. Όμως, μιλάμε για μια ζάμπλωτη Μενεγάκη αυτή τη στιγμή, η οποία έκανε αυτό το πράγμα. Δεν σου λέω να το κάνεις κι εσύ, αλλά οτιδήποτε και να κάνεις είναι περιεχόμενο. Οτιδήποτε. Είναι πετυχημένο, είναι περιεχόμενο. Απέτυχε, είναι περιεχόμενο. Φτάνει να είναι αυθεντικό. Μπράβο, πολύ σημαντικό αυτό. Να είναι αυθεντικό. Μην το κάνεις επίτηδες να αποτύχει. Μα δεν ήταν και τέλεια τα μελομακάρονα, δεν ήταν τα κόκκινα. Πολλοί μου λένε, μα δεν είναι κόκκινα, ξέρω εγώ. Έλα όμως που μου στείλαν μηνύματα και τράβησε δεν ήταν τα πετυχημένα, δηλαδή. Ήταν κανονικά ρε παιδί μου, αλλά το αποτέλεσμα είδα εγώ. Αυτό που λέμε είναι πολύ, πολύ σοβαρό. Είναι πάρα πολύ σοβαρό και όπως ξέρετε, εγώ δεν σπαταλάω το χρόνο μου. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Μπορώ να σας δώσω και βιβλιογραφία πάνω σε αυτό. Έτσι, έρευνα. Να έρθω τώρα στην έρευνα. Λοιπόν, ψάχνοντας να βρείτε λοιπόν τι να κάνω, ας πούμε ότι το δοκιμάζω, θα σας πω ότι υπάρχουν συγκεκριμένα προφίλ στα οποία ταιριάζουν. Και ανατρέχουμε στη θεωρία των αρχετύπων που μας τη δίδαξε ο ψυχολόγος ο Jung και άλλοι ψυχολόγοι και κοινωνικοί ψυχολόγοι, οι οποίοι μας είπαν ότι υπάρχουν 12 βασικά αρχέτυπα. Ένα από αυτά είναι το δικό μου. Να σας πω ποια είναι. Στα γρήγορα. Ένα από αυτά είναι ο λεγόμενος σοφός. Είναι το αρχέτυπο του σοφού. Δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι εμείς εμπίπτουμε σε αυτό. Είναι, ας πούμε, κάποιοι στα social media που είναι διαβασμένοι και μιλάνε για φιλοσοφία, μιλάνε για τη ζωή, μιλάνε για τέτοια πράγματα. Καταλάβατε, είναι ο γέρος, ας πούμε, ο σοφός, ο οποίος... εγώ παρακολουθώ κανένα δύο τέτοιους και τους θαυμάζω πραγματικά. Είναι πάρα πολύ λίγοι και εκεί δεν μπορείς. Για να είσαι αυθεντικός πρέπει πραγματικά να είσαι σοφός. Αλλά είναι ένα προφίλ. Ένα άλλο προφίλ, αυτό που ταιριάζει σε εμάς, είναι ο λεγόμενος κυβερνήτης. Πιστεύω ότι ταιριάζει πιο πολύ σε εμάς, γιατί ο κυβερνήτης επιτυχεί μια κοινότητα που ευημερεί μέσω της ηγεσίας και μέσω της... Το προφίλ του κυβερνήτη, του ruler λέγεται στα αγγλικά, ταιριάζει, θέλουν να προβάλλουν κύρος, όπως είναι οι CEOs, επιχειρήσεων, όσοι έχουν, ας πούμε, είδη πολυτελείας, όσοι έχουν, για παράδειγμα, προϊόντα forever. Εδώ λοιπόν το περιεχόμενο πρέπει να
αυτοπεποίθηση. Ο κυβερνήτης δεν ακολουθεί τα trends, φτιάχνει το δικό του trend, δημιουργεί trends. Η γλώσσα είναι αρθρωμένη, σοβαρή. Τώρα είναι βέβαια το προφίλ αυτό, έτσι. Και η αισθητική είναι μια κλασική αισθητική, εκλεπτισμένη. Μάλιστα μπορώ να σας πω το μαύρο, το χρυσό ή το γαλάζιο είναι τα χρώματα που εξυπηρετούν αυτό το μοντέλο. Γιατί δηλώνουν στάτους και σταθερότητα. Αλλά υπάρχουν και άλλα τέτοια αρχέτυπα, όπως είναι το προφίλ του φροντιστή, ο οποίος φροντίζει, έχει συναίσθηση, είναι η μητέρα που έχει το παιδί της, ας πούμε, και είναι οι μονογονεϊκές οικογένειες. Αλλά θα μπορούσε να είναι και ένας επαγγελματίας υγείας, μια νοσοκόμα, ή σε κάποιους από εσάς που εστιάζουν στην ευεξία, όπως η Αναστασία. Εδώ είναι ένα περιεχόμενο που εστιάζει στην κοινότητα και στην κοινότητα. Υποστηρίζει την κοινότητα, το στηρίζεις, είσαι η μητέρα, είσαι αυτό το στυλ, ας πούμε, του φροντιστή, του φροντίζεις. Στέλνεις ενθαρρυντικά μηνύματα, συμβουλές αυτοφροντίδας. Και εδώ βέβαια είναι μια που είναι ο φροντιστής, υπάρχει μεγάλη αλληλεπίδραση στα σχόλια. Και αυτό το ξέρει η Αναστασία πάρα πολύ. Δηλαδή παίρνει συνεχώς, ο κόσμος θέλει να τους φροντίσεις. Άρα έχεις περισσότερη. Ο σοφός, ας πούμε, δεν το έχει αυτό. Είσαι ψηλά στην κορυφή και όλοι σε παρακολουθούν σιωπηλοί. Ενώ όταν τους φροντίζεις, έχουν απαιτήσεις από σένα. Και εδώ τα χρώματα είναι μαλακά, ζεστά χρώματα, παστέλ, στρογγυλεμένες γραμματοσυρές, ας πούμε. Όλα αυτά τονίζουν το ίδιο. Υπάρχει το προφίλ του εξερευνητή. Έτσι, αυτού που εξερευνά, που ανακαλύπτει τον κόσμο, που κάνει ταξίδια, αυτοί που είναι travel bloggers ή οι λεγόμενοι ψηφιακοί νομάδες που έχουν τους υπολογιστές και έχουν εναλλακτικό τρόπο ζωής, μακριά από τη συμβατικότητα. Αυτό δεν ξέρω αν μας ταιριάζει εδώ. Υπάρχει ένα πολύ δημοφιλές, αλλά δύσκολο να βρεις αυθεντικότητα προφίλ, γιατί μιλάμε για αυθεντικά προφίλ. Το κάθε ένα από τα 12 προφίλ είναι εντελώς χωριστό. Είναι ο γελοτοποιός, ο οποίος ζει για τη στιγμή, χρησιμοποιεί το χιούμορ για να πει την αλήθεια του, είναι ελαφρύνει το κλίμα. Αυτός είναι και ο κυρίαρχος στο TikTok, γιατί όλοι μπαίνουμε στο TikTok για να περάσουμε καλά. Κάποιοι, ξέρετε τι κάνουν, κάποιοι TikTokers το έχουν καταλάβει αυτό, αλλά επειδή δεν το έχουν του γελοτοποιού, διαβάζουν ανέκδοτα. Εγώ βλέπω κανένα δυο, υπάρχει μάλιστα ένας κριτικός, ο οποίος είναι viral. Τα λέει πάρα πολύ ωραία τα ανέκδοτα. Και μου βγαίνει που και που και γελάω. Έχει πλάκα. Πάντως, το προφίλ του γελοτοποιού το έχουν πάρα πολλοί TikTokers. Είναι κορυφαίο. Γιατί ο κόσμος θέλει να γελάει, θέλει να περνάει καλά. Υπάρχει το προφίλ του αθώου, του αφελούς, είναι το προφίλ του τύπου του μελισσοκόμου, που τον κοροϊδεύουν, γιατί κάνει συνταγές χάλια, αλλά κάθε συνταγή έχει 100.000 views. Και κάποια στιγμή, ενώ τον κοροϊδεύουν, εγώ δεν θα ήθελα να μου στη θέση του, γιατί όντως δέχεται πολλά πειρά, αν διαβάσει τα σχόλια. Και ξέρετε, ο αλγόριθμος προωθεί τα θετικά, αλλά κυρίως τα αρνητικά. Θέλει το give and take, θέλει αυτό το ενδιαφέρει. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν το παιδί αυτό, ο μελισσοκόμος, κάνει giveaway, και τα giveaway του είναι πανάκριβα iPhone, προχθές έδωσε ένα iPhone 17 και έγινε της τρελής στο Instagram. Μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες συμμετοχές. Λοιπόν, αν αυτός ο άνθρωπος του ξεφύγει και πει ότι έβαλα την αλόη της Forever, θα γίνει ο χαμός. Κοροϊδεύουν όμως. Είναι αυτό, είναι ο γελοτοποιός. Υπάρχει ο ήρωας, αυτός που θέλει να αποδείξει την αξία του, αυτός ο οποίος κάνει θαραλέες πράξεις, ο αθλητής κτλ. Υπάρχει ο εραστής, έτσι, ο οποίος επιδιώκει την απόλαυση μέσω των αισθήσεων. Εδώ μιλάμε για brands μόδας, ομορφιάς, γαστρονομίας, πολυτέλειας.
Μπορεί και εδώ να υπάρχει μια σχέση με τη Forever. Αυτό θα το δείτε εσείς. Αλλά πρέπει να σας ταιριάζει το προφίλ, έτσι. Υπάρχει ο επαναστάτης, υπάρχει ο μάγος, ο οποίος σε μεταμορφώνει κτλ. Και το τελευταίο προφίλ, το αρχέτυπο, είναι ο καθημερινός άνθρωπος, ο οποίος θέλει απλώς να ανήκει. Είναι το αντίθετο του ελιτισμού και ταιριάζει σε όσους θέλουν να χτίσουν εμπιστοσύνη μέσω της ταπεινότητας και της οικειότητας. Ίσως είναι το μοντέλο της Μενεγάκη που λέει, ότι είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ένας απλός άνθρωπος. Και αυτό βγάζει στα βίντεο. Δεν είμαι τίποτα σπουδαίο, είμαι κάτι πάρα πολύ απλό. Χιλιάδες τα views. Χιλιάδες τα views. Τη στιγμή αυτός ο απλός άνθρωπος, νομίζω ότι πάρα πολλοί viral managers της Forever έχουν αυτό το προφίλ. Εσείς θα μου πείτε. Λοιπόν, τώρα στο προκείμενο, πώς θα βρω το δικό μου προφίλ? Θα σας πω αμέσως. Γιατί είπαμε εδώ δίνουμε και εργαλεία. Θα σας δώσω 2 εργαλεία. Θα σας τα δώσω και στο chat. Βέβαια είναι στα αγγλικά, δεν υπάρχουν στα ελληνικά, αλλά μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Αν έχετε... Δυστυχώς στα αγγλικά είναι τα καλά εργαλεία. Αυτό εδώ λοιπόν είναι ένα site που κάνει ακριβώς αυτό. Βλέπετε εδώ τους 12 πούς. Στα αγγλικά. The Innocent, ο ταπεινός, The Jester, ο γελοτοποιός. Είναι όλοι οι 12 τύποι που είπαμε. Ο εραστής, ο ήρωας. Θα πάτε λοιπόν εδώ και θα κάνετε take the quiz. Θα πατήσετε στο quiz και θα απαντήσετε στο quiz. Αυτό είναι το ένα. Και υπάρχει κι άλλο ένα, που είναι αυτό. Ουσιαστικά, τι μας λένε αυτές οι 2 πλατφόρμες? Είναι ερωτηματολόγια. Υπάρχουν και άλλα, αλλά αυτά είναι πολύ καλά. Είναι ερωτηματολόγια τα οποία θα σας βοηθήσουν να φτιάξετε το brand σας, αλλά να είναι αυθεντικό. Στο chat σας έχω στείλει και τα links. Δηλαδή θα δίνουν προτάσεις για να τις αξιοποιήσουμε. Δεν σ' άκουσα. Θα δίνουν κάποιες προτάσεις δηλαδή για να τις αξιοποιήσουμε. Αυτό που θα δείτε είναι, θα δείτε σε ποιο προφίλ, σε ποιο αρχέτυπο ανήκετε, πού είσαστε πιο κοντά. Δεν θα έχετε κάτι άλλο εδώ. Έτσι. Σε πρώτη φάση αυτό θα έχετε. Περίμενε, μην τα θέλεις όλα. Είναι δύσκολα αυτά που συζητάμε. Σιγά σιγά. Αλλά θέλεις να δεις σαν άνθρωπος, σαν ψυχοσύνθεση, που είσαι, που είσαι. Είσαι ο εξωστρεφής τύπος, ο οποίος ρυψοκινδυνεύει. Είσαι ο άνθρωπος ο οποίος είναι επικοινωνικός. Είσαι μητρικός χαρακτήρας. Είσαι πατρικός χαρακτήρας. Τι άνθρωπος είσαι? Λοιπόν, αν δεν το ξέρετε τι άνθρωπος είστε, θα το μάθετε απαντώντας ειλικρινά όμως σε αυτά τα ερωτηματολόγια. Απαντήστε και την επόμενη φορά θα συζητήσουμε να πάμε ένα βήμα πιο πέρα. Αλλά ο στόχος είναι να κάνετε το πρώτο βήμα. Έχω εδώ κάποια παραδείγματα, να σας πω ένα παράδειγμα. Ας πούμε, έναν δικηγόρο. Λοιπόν, ένας δικηγόρος, ποιο είναι το παραδοσιακό προφίλ του δικηγόρου? Ο οποίος είναι ένας επαγγελματίας. Παραδοσιακά, λοιπόν, είναι αυτό που λέμε ο κυβερνήτης. Έτσι, είναι αυτός που ξέρει τον νόμο. Είναι ο σοφός. Αυτό είναι το παραδοσιακό. Στο TikTok όμως μπορεί να υιοθετήσει το αρχέτυπο του φροντιστή. Αντί να μιλάει με νομική ορολογία, να εστιάζει στην ψυχολογική υποστήριξη των πελατών του
στα διάφορα θέματα. Διαζύγιο ή κάποιες άλλες ενέργειες. Και αυτό το κάνει να είναι πάρα πολύ προσιτό ως προφίλ. Ένας δικηγόρος ο οποίος είναι ο σκληρός τύπος, ο σοφός, ο κυβερνήτης, να βγάζει το προφίλ του φροντιστή. Αλλά πρέπει να είναι αυθεντικό το προφίλ αυτό. Πραγματικά να ενδιαφέρεται για τους άλλους. Ή ένα άλλο παράδειγμα, ένας σεφ, ένας μάγειρας, ή το παράδειγμα της Μαύρης Θάλασσας, αυτό ακριβώς το παράδειγμα είναι, του εστιατορίου αυτού, όπου ο σεφ τι είναι παραδοσιακά, είναι ένας δημιουργός, δημιουργεί. Αυτός λοιπόν μπορεί να υιοθετήσει το μοντέλο του επαναστάτη. Τι θέλει να κάνει, να καταρρίπτει τους μύθους της υψηλής γαστρονομίας και να δείχνει πώς να μαγειρεύεις γκουρμέ με φτηνά υλικά. Το κάνει, ακριβώς αυτό κάνει η Μαύρη Θάλασσα. Δηλαδή, εγώ που δεν την έχω επισκεφτεί, βλέπω τα βίντεο αυτού του πανάκριβου εστιατορίου που θες 500 ευρώ για να φας, χωρίς πλάκα, και λέω, μα καλά, γιατί δίνουμε τόσα λεφτά? τα βίντεο που κάνουν είναι, λες, παίρνει το ψάρι, το ψήνει. Τι κάνει? Είναι αυτό το προφίλ. Και θες εστιατόριο, θες να καταναλώσεις. Λοιπόν, για να μην σας κουράζω, νομίζω ότι είπαμε πάρα πολλά. Θα σας πρότεινα το εξής. Έχετε προφίλ στο Facebook. Σόφια, έτσι. Έχετε προφίλ στο TikTok. Αμέ. Το οποίο είναι το ίδιο με το Facebook. Εγώ έχω 3 στο TikTok. Έχω ένα faceless προϊόντα, το οποίο το βάζω σε παύση, βαρέθηκα, κουράστηκα, δεν δουλεύει. Ναι, δεν μπορώ. Έχω ένα πολύ καλό, το οποίο είναι το πρώτο μου προφίλ που είχα φτιάξει με προϊόντα. Είμαι στους 10.500 ακόλουθους. Πάει καλά. Τελευταία το έχω δώσει περισσότερη ζωή και σημασία και μου δίνει πολύ περισσότερα αποτελέσματα από το Facebook. Και έχω και ένα άλλο με επαγγελματικό λογαριασμό για το business. Αυτό που σκέφτομαι όλη την ώρα εδώ και αποφάσισα μέσα μου να κάνω, είναι κάτι που είχα κάνει περιστασιακά και δούλεψε. Έχω δουλέψει πολύ τα βίντεο ρόλων. Με μένα μόνο. Παίζω ρόλους. Σοβαρά. Ναι, και έχει πάει πολύ καλά. Γιατί δεν ξέρω γιατί δεν το κάνω συνέχεια. Είναι κάτι που σου αρέσει. Ναι, και μου πάει και το κάνω και εύκολα και είναι και μέσα στα προϊόντα μου και αυτό θα κάνω. Λοιπόν, Δεν θα αλλάξω προφίλ, δεν μπορώ άλλο. Βαρέθηκα να δουλεύω με κάποιο προφίλ. Θα κάνω αυτό. Πρόσεξε. Αυτό που λέω τώρα είναι το εξής. Μην κάντε αυτό που λέτε, αλλά μην τυποποιηθείτε. Δηλαδή το προφίλ του TikTok είναι το προφίλ αυτό που θα κάνουμε τώρα. Έτσι. Είτε είναι καινούργιο, είτε είναι ένα υπάρχον το οποίο είναι δική σας απόφαση. Αν δεν έχετε προφίλ, φτιάξτε ένα προφίλ. Και αφού κάνετε το τεστ αυτό του τι αρχέτυπο είστε, που πηγαίνετε πιο κοντά, έτσι, προς τα που κινείτε, αρχίστε και φτιάχνετε καθημερινά, χωρίς σκέψη, γιατί δεν θέλει σκέψη, δεν θέλει προγραμματισμό, και ο αυτορμητισμός δεν βγαίνει με προγραμματισμό. Και όσο λιγότερος προγραμματισμός υπάρχει, τόσο περισσότερο το virality. Τόσο πιο πολύ θα το δει ο άλλος. Γιατί ο άλλος, ξέρετε, όπως και εμείς, ποια βίντεο σας αρέσουν εσάς? Σας αρέσουν αυτά που φαίνονται ότι είναι προετοιμασμένα? Όχι τώρα. Μας αρέσει να βλέπουμε τους ανθρώπους όπως είναι, στη φυσική, να βγαίνει και μας αρέσει περισσότερο να τους βλέπω να σκοντάφτουν, να αποτυγχάνουν, να γελάμε μαζί τους, να γελάνε και αυτοί με τον εαυτό τους. Να μην υπάρχει αυτή η σοβαροφάνεια. Μετά, να ξέρετε ότι το TikTok είναι η μηχανή ανακάλυψης. Είναι η μηχανή ανακάλυψης. Είναι ο τρόπος να πειραματίζεστε. Και δεν σας λέει κανείς, μπορείτε στο βιογραφικό κομμάτι του, εκεί που θα βάλετε τα στοιχεία τα δικά σας, στο TikTok, να βάλετε πραγματικά ότι δουλεύετε για το Forever. Και κανείς αν
Κάνω για να δω τι είναι, τι κάνει αυτή, τι άλλο, με τι ασχολείται. Και θα αρχίσει αυτό να ψάξει. Ας πούμε, έχω και άλλα βίντεο, το οποίο έβαλα, πάρα πολλά προφίλ. Ο κόσμος θέλει συμβουλές και reviews. Reviews ήταν τα unboxing, τα οποία τώρα είναι λίγο πασέ τα unboxing, εντάξει, τα έχουμε βαρεθεί, αλλά τα reviews τα θέλουμε σαν τρελή. Οπότε έχουν καταλάβει αυτό πολύ και κάνουν reviews σε ταινίες του Netflix. Γιατί ξέρετε πόσοι θέλουν να δουν κάτι καλό στο Netflix και δεν βρίσκουν κάτι καλό. Αν βλέπετε λοιπόν ταινίες ή σειρές, αν είναι αυτό το στυλ σας, πρέπει να είναι αυθεντικό όμως. Αν σας αρέσουν να βλέπετε ταινίες, κάντε reviews. Πρέπει να είναι σύντομα reviews. Και αν όντως είναι αυθεντικά και είναι καλά αυτά που προτείνετε, θα έχουν απήχηση. Και θα σας ακολουθούν ο κόσμος. Θα σας ακολουθεί. Γιατί το Netflix έχει πάρα πολλά, όπως ξέρετε. Χαμός γίνεται, πάρα πολύ. Και εγώ δεν μπορώ να βρω, ας πούμε. Όταν έχω λίγο χρόνο να δω κάτι, θα το πάνω σε βλακίες. Οπότε αναζητώ στο TikTok, το οποίο είναι κάτι που βλέπεις ούτως ή άλλως. Είναι μέσα στη ροή. Έρχεται. Δεν χρειάζεται να ανοίξω κάτι άλλο. Θα μου έρθει το review κάποια στιγμή, θα το περιμένω. Είναι μηχανή ανακάλυψης, όχι αναζήτησης. Ανακάλυψης. Έχει πολύ. Επειδή βαριόμαστε που ζούμε, περιμένουμε να έρθει το επόμενο βίντεο. Και έτσι κάποια στιγμή θα σου έρθει και το review. Και θα πεις, να, ωραία. Λοιπόν. Θα το δοκιμάσετε λοιπόν. Ήδη έχω ξεκινήσει εγώ. Εννοείται. Αύριο το βίντεο μου το πρώτο στο TikTok θα είναι βάση με αυτόν. Παίρνω μπρος. Ρωτάς, Βαρβάρα, θες να πεις κάτι? Όχι, ξεκινάω. Κατεβάζω, προσπαθώ και γράφω. Είμαστε μαζί σου. Θα κλείσω με αυτό. Λοιπόν, το βλέπετε? Ναι. Λοιπόν, έχετε ακούσει αυτή τη λέξη? Είναι μια Ιαπωνέζικη λέξη, το Ikigai. Αυτό είναι το βιβλίο του Ikigai, το οποίο εκδόθηκε, μετάφραση βέβαια είναι, πέρσι, το 2024. Είναι το Ikigai. Είναι η λύση σε αυτό που ζητάμε στο δίκτυό μας. Για να είμαστε επιτυχημένοι, θέλουμε 4 πράγματα να συμβούν τα παράλληλα. Πρέπει να βρούμε κάτι που αγαπάμε, what you love, αυτό που αγαπάμε, αυτό με το που παθιαζόμαστε. Να βρούμε κάτι για το οποίο παθιαζόμαστε, τα αγαπάμε πολύ. Σε αυτό θα πρέπει να γίνουμε καλοί, να το μάθουμε καλά, να το πρακτήσουμε. Θα πρέπει από αυτά τα οποία αγαπάμε και είμαστε καλοί να επιλέξουμε κάτι που να χρειάζεται, να είναι αναγκαίο για τον κόσμο, να υπάρχει ανάγκη για αυτό τον κόσμο, να υπάρχει περιθώριο, να μην είναι κάτι άσχετο και να μπορεί ο κόσμος να μας πληρώσει γι' αυτό. Είναι αυτά τα 4 στοιχεία. Και έτσι συνδυάζουμε το πάθος μας, το passion, το dream μας, το mission και το κάλεσμά μας, το που λένε οι Άγγλοι vocation, το κάλεσμα, με το επάγγελμα, το profession. Αυτό που λέμε ότι αν κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα, δεν θα δουλέψεις ποτέ. Δεν ξέρω αν πραγματικά αυτό που αγαπάτε, που παθιάζεστε, που τρελαίνετε, είναι ένα προϊόν αλόγης. Αυτό είναι το μέσο για να πετύχετε κάτι άλλο. Μια ευεξία, μια υγεία. Και αυτό θέλει ο πελάτης. Γι' αυτό ήρθατε και στη φορά. Και βεβαίως όλα τα άλλα. Σε άλλο επίπεδο η επιχειρηματικότητα και όλα τα άλλα. Αυτό το βιβλίο λοιπόν μπορείτε να το κάνετε τώρα στον εαυτό σας.
για αυτό το πράγμα μιλάει, με το μοντέλο Ikigai, το οποίο είναι σήμερα όλοι γι' αυτό μιλάνε. Και θα σας βοηθήσει και αυτό, συνδυαστικά με όσα είπαμε, το αρχέτυπο του που ήμουν κτλ., να βρείτε πραγματικά αυτό που λέμε brand. Αν βρείτε το brand, γιατί δεν πιστεύω ότι το έχετε βρει, αυτό θα φανεί αμέσως από την παρουσία σας στα social media. Και θα αρχίσει το πράγμα να λειτουργεί παράλληλα με τη Forever και κάποια στιγμή θα έρθει και θα κουμπώσει σε αυτό. Αυτά. Προβληματισμός μεγάλος. Γι' αυτό είμαστε εδώ, είπαμε. Είμαστε Δεν εδώ θα για να κοιμηθείτε δώσουμε, σήμερα. να δώσουμε το εναλλακτικό, το διαφορετικό και να με συγχωρέσετε που είμαι δεικτικός και είμαι λίγο κακός μερικές φορές. Έτσι είμαι λίγο έντονος, ίσως επικριτικός. Δεν θέλω μια να χαρά είμαι. είστε. Λατρεύω τη Forever, λατρεύω η Αναστασία μου, εντάξει, προϊόντα είναι εξαιρετικά, αλλά είπαμε, εδώ πάμε για κάτι άλλο. Νίκο, καλησπέρα. Να πω κι εγώ κάτι. Βεβαίως να πεις πως θα δω. Λοιπόν, εγώ ήμουν πρώην στρατιωτικός, αποστρατεύτηκα πριν 1,5 χρόνο. Λοιπόν, αυτά τα social media μου ήταν άγνωστα γιατί ήταν άλλος ο κόσμος που ζούσα. Τώρα προσπαθώ, έγινα manager της Forever με τον πατροπαράδοτο τρόπο αυτόν του meeting, όχι το social media. Τώρα προσπαθώ να βρω κάποιον τον οποίο είχα φαντάρω παγιά, κανέναν influencers, κάτι τέτοιους, να με μπάσει σε αυτά τα πράγματα. Και πιστεύω, άμα γίνει και αυτό, θα απογειωθεί ακόμα περισσότερο η επιχείρηση. Τώρα θα βρω πώς θα το απογειώσω με αυτά που άκουσα σήμερα και εύχομαι να τα καταφέρω. Το πάσο μου τώρα σε αυτή τη φάση είναι, είμαι 57 χρόνων και από 3 χιλιόμετρα που έτρεχα πριν, τώρα με το Archie και ορισμένα άλλα προϊόντα της Forever, Q10 και τέτοια, τρέχω 21. Λοιπόν, και εύχομαι του χρόνου να πάω μαραθώνιο Αθήνα. Στο εύχομαι και εγώ. Εγώ με το γιατί είναι ο αυθεντικός μαραθώνιος που είναι το όνειρο ήταν το όνειρο μου όταν τελείωσα σχολή Βελπίδο. Και τώρα με τη Forever πιστεύω θα τα καταφέρω. Να ένα πολύ ωραίο αντικείμενο για αυτά που λέμε. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ ασχολούμαι χρόνια με το τρέξιμο. Έχω κάνει 2 μαραθωνίους της Αθήνας. Δύσκολη διαδρομή, πολύ ανηφόρα. Και δεν φαντάζεσαι πόσοι άνθρωποι υπάρχουν που ψάχνουν να παρακολουθήσουν την πορεία προετοιμασίας προς αυτό. Θα γίνεις, αυτό αν θες, πραγματικά είναι μια πολύ ωραία ιδέα να προχωρήσεις. Δηλαδή να κάνω την καθημερινότητα μου μέσω της προετοιμασίας. Μάλιστα, και θα βάζω και θα πετάω και ένα τέτοιο της Forever μέσα. Το Άτσι, ας πούμε, ή την Κούλιντζερ, την οποία σου χαλαρώνει τους μίσου, ή το Q10. Ναι, αλλά πρόσεξε, Κωνσταντίνε μου, το ζητούμενο δεν θα είναι αυτό. Θα είναι εγώ και η προετοιμασία μου, τα προβλήματά μου, τα πόδια μου, η κούρασή μου. Αυτό θα είναι. Και μετά θα αρχίσει λίγο να μπαίνει, όταν αρχίσεις και έχεις τα πρώτα, μην το κάνεις από την αρχή, γιατί θα φανεί ότι έχεις άλλα κίνητρα. Το κίνητρό σου δεν είναι η Forever σε αυτό το κανάλι. Είναι εσύ και η προετοιμασία σου. Ναι, αλλά όμως το προφίλ μου στο TikTok είναι η φωτογραφία που είμαι manager. Εντάξει, κάνεις ένα άλλο TikTok. Μια άλλη φωτογραφία. Ναι. Πώς θα κάνεις, η Σόφη έχει 4 TikTok, θα τα κάνει 5. Δεν είναι τώρα τόσο. Δεν είναι δύσκολο αυτό. Δηλαδή, δοκιμάστε το αυτό, μπείτε σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα
φάση ανακάλυψης του να βρω, ας πούμε, τι μου ταιριάζει και να κάνω κάτι που γουστάρω, εν πάση περιπτώσει. Αυτό θα μου φέρει πελάτες. Ο κόσμος θέλει κάτι το αυθεντικό. Εγώ που μπαίνω σπάνια στο Facebook, ενώ είμαι συνέχεια στο TikTok, στο Facebook δεν μπαίνω ποτέ σχεδόν. Όταν μπαίνω, σκρολάρω συνεχώς, δεν έχω πια, καταλαβαίνω από το πρώτο δευτερόλεπτο τι θέλει να πει το βίντεο. Αν μου πουλάει κάτι, αν θέλει κάτι να μου σκεφτεί, αν θέλει και τα προσπερνάω. Και στο TikTok τα προσπερνάω και αυτά φαίνονται επίσης. Αλλά θέλω να δω κάποιον ο οποίος θα μου μιλήσει, ας πούμε, γιατί θες να πας στο μαραθώνιο. Γιατί. Και εγώ έχω το δικό μου γιατί και θα ταυτιστώ με το δικό σου. Και αν ταυτιστώ, θα γίνω ακόλουθός σου σαν τρελός, θα σε παρακολουθώ συνέχεια. Και θα περιμένω το επόμενο βίντεο. Και αν δεν κάνεις βίντεο κάθε μέρα, θα ανησυχώ. Τι έγινε, γιατί δεν έκανες βίντεο. Στείλω μήνυμα. Και μετά από ένα μήνα θα σε ρωτήσω και εγώ ποια κρέμα να πάρω για τα γόνατά μου και θα μου πεις θα πάρεις την Κούλη. Γιατί θα έχεις τέτοια συζήτηση. Εσύ λοιπόν βρήκες το θέμα. Αυτό είναι το θέμα. Ωραία. Ναι. Χαίρομαι. Εύκολα. Και μέσα σε αυτά τα βίντεο θα βάζεις και άλλα βίντεο. Άσχετα με το τρέξιμο. Το προφίλ σου, όπως το προφίλ της Σόφης, της Μαρίας, της Βαρβάρας, θα είναι Κωνσταντίνος. Αυτό είναι το προφίλ. Σόφου. Το προφίλ είσαι εσύ. Το brand είσαι εσύ. Μπορείς να πεις σήμερα δεν γουστάρω να μιλήσω για μαραθώνιο, θα μιλήσω για γλυκά. Έφαγα γλυκά. Έφαγα μακαρόνια. Και δεν έπρεπε να φάω μακαρόνια γιατί μου έκανε κακό, γιατί τα λοιπά, πήρα κιλά, πήρα γραμμάρια. Λοιπόν, πώς θέλει ο άλλος να δει τον θνητό Κωνσταντίνο με όλα του πολυχρωμία. Όχι ότι ποιος θέλει να βλέπει τώρα το μόνο πετυχημένα μοντέλα κτλ. Θέλει να ταυτιστεί μαζί σου. Και θέλει να αισθανθεί ότι είναι και καλύτερό σου. Αν αισθανθεί ότι είναι καλύτερό σου, τότε είσαι ο κορυφαίος influencer. Γιατί οι πιο πολλοί influencers έχουν αυτό το μικρόβιο. Δεν είναι τέλειοι, έχουν ψεγάδια, έχουν αυτά τα μικρά προβληματάκια που μας τραβάνε. Επίσης, τώρα αυτό θα σας πω είναι μεγάλη αλήθεια και την είπε η Κική Δημουλά, η ποιήτριά μας, που δεν είναι πια μαζί μας. Η Δημουλά λοιπόν, δεν ξέρω αν την ξέρετε, ήταν ακαδημαϊκός, μιλάμε για μια πολύ σοβαρή ποιήτρια. Και σε μια συνέντευξη έλεγε ότι βλέπει σαν τρελή τη Μενεγάκη. Κάτι τέτοιο. Ναι, σαν τρελή. Παρακολουθώ τη Μενεγάκη. Και της λένε γιατί παρακολουθείς τη Μενεγάκη, αφού εσύ που είσαι ποιήτρια. Και τι δεν απαντάει. Την παρακολουθώ, λέει, γιατί η αηδία είναι η πιο μεγάλη μορφή ειδονής. Θες να βλέπεις κάτι που σε αηδιάζει, που σε αποκρούει. Οπότε δεν βλέπουμε μόνο το ωραίο. Πιο πολύ θα δούμε κάτι το οποίο είναι αποκρουστικό. Δεν μιλάω τώρα για αίμα και τέτοια, αλλά κάτι το οποίο μας διαφωνούμε μαζί του. Θα το δούμε και αυτό. Οπότε χακάρεις το σύστημα. Αν το ξέρεις αυτό από πριν, χακάρεις το σύστημα. Αλλά πρέπει να είσαι αυθεντικός για να το κάνεις σωστά. Θα μπείτε σιγά σιγά σε αυτό το ταξίδι και θα μάθετε κι εσείς σιγά σιγά. Και ο στόχος είναι, για να επιστρέψω έτσι όπως ξεκινήσαμε, ο στόχος είναι να σταματήσετε πια να απευθύνεστε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι πολύ χαμηλού ελληνικούς. Σε ανθρώπους που είναι του προφίλ που είπαμε του άρθρου. Θέλετε ανθρώπους που είναι σαν εσάς. Πολύ απλά. Άνθρωποι οι οποίοι θέλουν αλλαγή, πραγματική αλλαγή. Και ας μην έχουν επιτυχία. Θέλουν να το ρισκάρουν, θα πάρουν ρίσκα, θα είναι αυτόνομοι, θα κάνουν πρωτοβουλίες. Συνήθως, οι άνθρωποι που είναι στο δίκτυό μας δεν παίρνουν πρωτοβουλίες. Δεν κάνουν ρίσκα. Είναι αυτό το στυλ. Γιατί αυτοί είναι
αυτός ο χυλός είναι, αυτοί οι άνθρωποι προσελκύονται από το μοντέλο αυτό. Έτσι είναι τα πράγματα, μας το είπε το άρθρο. Τελείωσε. Άρα πάμε να σπάσουμε αυτό το μοντέλο και να βρούμε πραγματικά ανθρώπους που θα πήγαιναν σε μια επιχείρηση. Θα πήγαιναν άνθρωποι, υπάρχουν πάρα πολλοί και νέοι άνθρωποι οι οποίοι ψάχνονται αυτή τη στιγμή, αλλά σκρολάρουν στα βίντεό σας. Δεν τους ενδιαφέρουν τα βίντεο σας. Δεν τους λένε κάτι. Πείτε τους κάτι, μιλήστε τη γλώσσα τους. Υπάρχουν πάρα πολλοί που περιμένουν να κάνουν μαραθωνίους. Και εγώ όταν έκανα τους μαραθωνίους, τώρα δεν τρέχω Κωνσταντίνα γιατί έχω τους αχίλιους στέλνοντες και κάνω άλλα πράγματα. Έψαχνα σαν τρελός να βρω. Εγώ είχα γόνατα 4 μέρες πριν να τρέξω το 21 και θεραπεύτηκα με το Freedom και το Move. Λοιπόν, αυτό εμένα με ενδιαφέρει να μου πεις τι έκανες. Βλέπεις. 4 μέρες. Και... Δεν χρειάστηκα περισσότερο. Μπράβο. Ενώ μου είπαν οι άλλοι 1 μήνα θα κάτσω και ξέχνα το ράντισο στη Λάρνακα. Έπαιρνα 3 φορές την ημέρα αυτή τη δόση και έτρεξα 21 σε 2 ώρες και 14 λεπτά. Τι δόση έπαιρνες? Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, το Move. Το Move 3 δηλαδή την ημέρα. Ναι. Και Freedom πόσο? Σφινάκια, 3 σφινάκια. 3 την ημέρα. Okay. Μπράβο, Κωνσταντίνη. Και αύριο να ξέρετε, ο πατέρας μου είναι 86 χρόνων. Λοιπόν, έχει πρόβλημα με τα γόνατα του και μου παράγει αύριο θα του πάρω το Freedom, το Move, την MSM, την κρέμα και την κούλη. Και κολαγόνο. Αυτό είναι. Έτσι. Καθώς θα το κάνει η διαφήμιση στους άλλους τους γέρους δίπλα του. Εσύ μπορείς να έχεις το κινητό σου και σε στιγμές μέσα στη μέρα σου να παίρνεις 30 δευτερόλεπτα, 1 λεπτό, μέσα στο αυτοκίνητο, πηγαίνοντας στο γήπεδο για να κάνεις την προετοιμασία ή μια μέρα που βρέχει, ας πούμε, που θυμάμαι πηγαίναμε όταν έβρεχε και χιόνια και κάναμε να δείχνεις το βίντεο με χιόνι. Δηλαδή, αυτά θέλει ο άλλος, να σε δει μέσα στην καθημερινότητα και να σκέφτεται. Ξέρω εγώ ποια ταινία είδες, τι έφαγες. Εγώ φτιάχνουμε να τρέχω σε βροχή, αλλά δυστυχώς δεν έχει στην Κύπρο. Δυστυχώς δεν έχει. Όχι, δυστυχώς. Θα διψάσουμε εδώ. Ωραία. Σόφη. Μία τελευταία ερώτηση. Αυτά τα βίντεο, τα lifestyle, πρέπει να έχουν στήσιμο με hook, κείμενο κάτω από το βίντεο, όπως το κάνουμε με τα προϊόντα. Ή το ανεβάζει σχήμα και πάει, δεν ξέρω. Νομίζω ότι αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που είπα. Η αυθεντικότητα δεν σεναριοποιείται. Θα έχεις στο μυαλό σου κάποια πράγματα. Μπορείς, αν το κάνεις όπως το κάνουν οι επαγγελματίες, σας είπα πώς το κάνουν οι επαγγελματίες, δεν έχουν χρόνο και κάνουν όλα τα βίντεο του μήνα, αλλά είναι βίντεο 1 λεπτό το καθένα, έτσι, 1-2 λεπτά το καθένα. Και τα φτιάχνουν όλα μαζί και μετά τα μοντάρουν, όπως κάνετε κι εσείς, και τα προγραμματίζουν να βγουν κάθε μέρα από 1 ή από 2. Εκεί μια θεματική μπορείς να βάλεις το ChatGPT, αλλά να σου δώσει το έναυσμα, να σου δώσει όχι ακριβώς το τι θα πεις και να φαίνεται ότι διαβάζεις. Άμα φαίνεται ότι διαβάζεις, δεν είναι αυθεντικό. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ αν θέλει κείμενο από κάτω, στα σχόλια, στην περιγραφή, για να με δείξει περισσότερο. Ναι, στην περιγραφή θέλει. Ναι. Στην περιγραφή θέλει μια σύντομη περιγραφή. Κατάλαβα τι λες. Ναι. Στην περιγραφή θέλει. Δύο λόγια. Ναι. Δοκιμάστε το. Κάντε κάτι. Δηλαδή, αν κάνετε, ας πούμε, η μητέρα μου κάνει σπανακόπιτες, κάνει τέτοια πράγματα, κάνει οτιδήποτε. Όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Οτιδήποτε δεν είναι το παραδοσιακό μοντέλο αυτό που ακολουθείτε τώρα. Αυτό θα σας έμεινε. Νομίζω ότι είπαμε αρκετά, είπαμε πάρα πολλά. Να μην σας κουράζω άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξαναδείτε το βίντεο, δείτε τα διάφορα που συζητήσαμε και τα links.
Έχετε αρκετό υλικό για την επόμενη φορά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. βράδυ. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό Εγώ βράδυ και ευχαριστώ. καλό Καλό μήνα. βράδυ. Καλό μήνα. Καλό μήνα. Καλό μήνα. Καλό Καλό μήνα αύριο, βράδυ. καλό μήνα.